ερώτηση, αν θυμάμαι καλά, του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης σχετικά με αυτό το περίφημο δημοσιονομικό πολλαπλασιαστή, το μέγα λάθος, ΔΝΤ, μας έχει πρίξει. Όλοι αυτό συζητάνε, το δημοσιονομικός πολλαπλασιαστής. Μας μάθανε για τα spread, τα CTS, τα παράγωγα, τα CDO. Τώρα μας μαθαίνουν για το δημοσιονομικό πολλαπλασιαστή. Από το να πετύχει τους δημοσιονομικούς στόχους, τους οποίους έβαζε. Ο στόχος εξ αρχής ήταν να εξωτώσει την κοινωνία. Δηλαδή, θέμα δημοσιονομικού πολλαπλασιαστή ήταν αυτό. Και αν ήταν τέλος πάντων ζήτημα δημοσιονομικού πολλαπλασιαστή, γιατί δεν μας εξηγεί κάποιος γιατί το πρόγραμμα το οποίο εφαρμόζεται αυτή τη στιγμή συνεχίζει να είναι με το δημοσιονομικό πολλαπλασιαστή, το ίδιο δημοσιονομικό πολλαπλασιαστή. Οι στόχοι δηλαδή που καθορίστηκαν είναι με τον ίδιο δημοσιονομικό πολλαπλασιαστή, το λάθος, όπως λέει το ΔΝΤ. Το ενδιαφέρον βεβαίως δεν είναι ο δημοσιονομικός πολλαπλασιαστής, εάν διαβάσετε τις εκθέσεις του ΔΝΤ από τότε που υπάρχει ΔΝΤ για όλες τις χώρες, είναι μόνιμα εκτός πραγματικότητας. Το ΔΝΤ δεν συντάσσει κείμενα που αφορούν μια οικονομία ώστε να την αποτυπώσει με ακρίβεια ή τέλος πάντων να την κατανοήσει, συντάσσει φετβά. Δηλαδή, σαν ιερατείο που είναι, λέει πολύ απλά ορισμένα πράγματα. Πρώτον, αν η οικονομία φαίνεται ότι πηγαίνει καλά, λοιπόν, έρχεται, βγαίνει η έκθεση και σου λέει πας καλά γιατί εφαρμόζεις την πολιτική που σου λέω. Ποια πολιτική? Μείωση των μισθών, μείωση των συντάξεων, φιλελευθεροποίηση αγοράς εργασίας, οριζόντιων περικοπών, μείωση του κράτους. Και θα πας ακόμη καλύτερα εάν συνεχίσεις αυτή την πολιτική πιο δυναμικά. Όταν εγκύπτει η κρίση και φαίνεται ότι η οικονομία δεν τραβάει άλλο, τότε βγαίνει πάλι το ΔΝΤ και λέει «Α, πήγες άσχημα, διότι πολύ απλά δεν εφάρμοσες αρκετά αυτό που σου είπα, μείωση των συντάξεων, μείωση των μισθών, φιλελευθεροποίηση αγοράς εργασίας, οριζόντιες περικοπές, μείωση του μεγέθους του κράτους». Εάν δείτε όλες τις εκθέσεις του ΔΝΤ, ειδικά για την Ελλάδα, από το 1987, που για πρώτη φορά ήρθε το ΔΝΤ εδώ και λειτουργεί ως, πώς θα το πούμε, σύμβουλος των κυβερνήσεων, επίσημα. Λοιπόν, οι εκθέσεις του είναι σε αυτό το χαρακτήρα. Δεν παίζει κανένα ρόλο τι είναι η κατάσταση της ελληνικής οικονομίας. Το 2009 μάλιστα μας έλεγε το εξής, ότι πρόκειται για μια ήπια ύφεση της ελληνικής οικονομίας, η οποία πρόκειται να ξεπεραστεί από τα μέσα του 2010 και μετά. Το ξεπεράσαμε το πρόβλημα. Κατά τα άλλα είναι ο δημοσιονομικός πολλαπλασιαστής. Βεβαίως αυτό που στείνεται στο πολιτικό σκηνικό είναι ένα δίπολο ανάμεσα στο γερμανικό κόμμα και στο αμερικανικό κόμμα. Το γερμανικό κόμμα είναι αυτό που είναι το αυστηρό, το πειθαρχημένο και λοιπά, έτσι, Φράου Μέρκελ, ας πούμε, και αυτό. Και από την άλλη μεριά είναι οι Αμερικάνοι, οι οποίοι ζητούν διαμέσου της κυρίας Λαγκάρντ και του ΔΝΤ μια χαλάρωση των δεσμεύσεων ως προς το δημοσιονομικό έλλειμμα. Στην πραγματικότητα η στόχευση είναι ακριβώς η ίδια, η εκποίηση της χώρας, μόνο που η συζήτηση είναι ποιος θα έχει το πάνω χέρι σε αυτήν την ιστορία. Αν θα το έχουν οι Αμερικανοί ή οι Γερμανοί. Το πρόβλημα δεν είναι, το επίδικο μάλλον, δεν είναι τι γίνεται με την Ελλάδα, αλλά τι γίνεται με την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωζώνη. Και επειδή οι Αμερικανοί θέλουν πάση θυσία να κλειστεί συμφωνία ελεύθερης διακίνησης εμπορίου και κεφαλαίου ανάμεσα στην Αμερικανική ελεύθερη ζώνη, την Βορειοαμερικανική ελεύθερη ζώνη και στην Ευρωένωση, και το θέλουν αυτό το πράγμα το ταχύτερο δυνατό και με τους πιο ευνοϊκούς όρους για την αμερικανική οικονομία, πιέζουν τη Γερμανία σε όλα τα μέτωπα ώστε να αποδεχτεί αυτό που ζητάνε και οι ίδιοι. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, ο Καρπαζός πράκτορας τρώει τις φαλιάδες. Και επειδή οι Γερμανοί στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπως λένε όλα τα στρατηγικά βιβλία στρατηγικής εννοώ, σε όλους τους στρατούς του κόσμου, της Δύσης, βεβαίως, επειδή οι Γερμανοί μάθαν το μάθημά τους, ποιο είναι το μάθημά τους, ότι δεν αξιοποίησαν, σύμφωνα με τις στρατηγικές μελέτες, δεν αξιοποίησαν οι ναζιστικές δυνάμεις οι οποίες επέδραμαν στην Ευρώπη, δεν αξιοποίησαν αρκετά την πέμπτη φάλαγγα, δηλαδή τους δοσύλλογους.
Και επειδή το μάθανε το μάθημά τους, αντί να δίνουν τη μάχη απευθείας οι ίδιοι, έχουν βάλει στους σύλλογους και κάνουν τη δουλειά για αυτούς. Βεβαίως το επίδικο ζήτημα αυτή τη στιγμή για την ελληνική οικονομία είναι το γεγονός ότι βρίσκεται σε μια φάση που πολύ δύσκολα μπορεί να βγει από αυτήν. Δηλαδή, ακούω τα πολιτικά κόμματα να συζητούν για την κατάσταση στην Ελλάδα και αναρωτιέμαι εάν ζουν σε αυτή τη χώρα. Και δεν εννοώ μόνο τα κόμματα της συμπολίτευσης, της τρικολόρ συμπολίτευσης, εννοώ και της αντιπολίτευσης. Δεν ξέρω αν κατοικούν σε αυτή τη χώρα. Εάν ξέρουν τι συμβαίνει σε αυτή τη χώρα. Και δεν εννοώ, γιατί λέω περίφημη, πολύ ευγενική έκφραση ανθρωπιστική κρίση που συμβαίνει, που βεβαίως δεν έχει καμία σχέση με ανθρωπιστική κρίση, μιλάμε για συνολική κοινωνική κατάρρευση. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι τα χαρακτηριστικά της οικονομίας. Πότε ξανά η οικονομία, όχι ελληνική, πότε ξανά η οικονομία στον κόσμο γνώρισε βαθμό αξιοποίησης παραγωγικού δυναμικού 64%. Δηλαδή ουσιαστικά όλο το παραγωγικό δυναμικό της οικονομίας αυτή τη στιγμή λειτουργεί λίγο πάνω από το 50%. Με κράτη μηχανές, όλη η οικονομία. Σε 50%. Αυτό το τρομερό πράγμα δεν έχει συμβεί ούτε στις συνθήκες πολέμου. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι απαξιώνεται ραγδαία το παραγωγικό δυναμικό της ελληνικής οικονομίας. Αυτό το λίγο που υπήρχε. Και ταυτόχρονα δίνεται η δυνατότητα λόγω της ελευθερίας κίνησης κεφαλαίου να λαιλατηθεί άγρια αυτό το παραγωγικό δυναμικό από ξένα αρπακτικά. Θα σας πω τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Όποια μεγάλη κατασκευαστική βιομηχανική ή βιομηχανική εταιρεία κλείνει, έρχονται αυτόματα στις πόρτες της ξένοι επιχειρηματίες, κυρίως από τη Γερμανία, οι οποίοι αγοράζουν μπιρ-παρά όλο το βιομηχανικό και κατασκευαστικό εξοπλισμό. Οτιδήποτε υπάρχει, από φορτηγά μέχρι χρηματολογικά μηχανήματα, μέχρι γραμμές παραγωγής, τα πάντα. Και αυτά που τα βάλουν, τα φορτώνουν κατευθείαν Αφρική ή Ασία και τα πουλάνε. Μάλιστα αυτό το βιολί έχει επεκταθεί και στα λεγόμενα πολυτελή αυτοκίνητα. Επειδή εδώ πέρα τα έχουν ξεφτυλίσει πλέον, δεν έχει νόημα να έχει αυτοκίνητο που είναι πάνω από 1600 κυβικά, διότι πληρώνει τα κερατά σου, ας πούμε. Συγγνώμη για την έκθεση, έτσι. Λοιπόν, τι γίνεται? Έρχονται μαντράδες από τη Γερμανία, φορτώνουν τα περίφημα σου, τα οποία πήραν οι Έλληνες. Πώς τα πήραν, και κυρίως με δάνεια και ιστορίες και αυτά, τα πουλάνε τώρα ένα χιλιάρικο και αν βρουν, τέλος πάντων κανένας δεν τα παίρνει, τα παίρνουν έτσι. Τα παίρνουν λοιπόν οι Γερμανοί μαντράδες και τα πουλάνε στην Αφρική και στην Ασία. Τέλος πάντων, τα αυτοκίνητα δεν είναι πολύ απασχολή. Δεν είναι μεγάλο το κενό που υπάρχει στην οικονομία, όμως ο βιομηχανικός και ο κατασκευαστικός εξοπλισμός είναι τεράστιο πρόβλημα. Δηλαδή, φανταστείτε μια οικονομία η οποία απεκδίεται του βιομηχανικού και κατασκευαστικού εξοπλισμού. Ακόμη και αν αύριο υπάρξει μια μεγάλη ανατροπή στην Ελλάδα και έρθει μια εξουσία η οποία, τέλος πάντων, ρε παιδί μου, αλλάζει 180 μοίρες στροφή το τιμόνι στην οικονομία. Αλλάζει η ρότα. Με τι εξοπλισμό ακριβώς θα βάλει μπρος την οικονομία? Θα πρέπει να τον αγοράσει εξ αρχής. Αυτό είναι τρομακτικό πρόβλημα και κόστος για μια οικονομία. Τρομακτικό πρόβλημα, ειδικά στο πρώτο διάστημα, όπου θα υπάρχουν αναταραχές στις σχέσεις, στις διμερείς σχέσεις. Θα υπάρχει πρόβλημα να βρεις ακριβώς αυτό το μηχανικό εξοπλισμό. Ερημώνεται με λίγα λόγια η οικονομία. Μετατρέπεται σε κρανίου τόπο. Ακόμη και βιοτεχνίες που μέχρι χθες λειτουργούσαν με ένα τόρνο ή κάτι ή με στοιχειώδεις μηχανές, αυτή τη στιγμή δεν έχουν τη δυνατότητα να βρουν ούτε καν μεταχειρισμένα μηχανήματα για να μπορέσουν να συμπληρώσουν το εξοπλισμό ή να μπορούν να κάνουν μια διαφοροποίηση στην παραγωγή τους. Σε τέτοια κατάσταση βρισκόμαστε. Και ακούω λοιπόν τα στελέχη των δυνάμεων, και θα μιλήσω μόνο για τα δημονιακά, για τα πουλημένα τομάρια, τι να πεις? Ό,τι και να πεις είναι λίγο. Ακούω λοιπόν κάτι καταπληκτικά πράγματα. Θα κάνουμε μια φορολογική αλλαγή, η οποία θα πάρει ένα χρόνο. Και στο τέλος του χρόνου, ας πούμε, λόγω της αναδιανομής εισοδημάτων που θα υπάρξει με την φορολογία, την κοινωνική φορολογία, θα πάμε καλά. Ωραία. Για εξήγησε μου, ρε παλικάρι, πώς θα τα περάσει ο κόσμος ένα χρόνο. Μέχρι να σου αποδώσει η φορολογική μεταλήψη, αν
θεωρήσουμε ότι μπορεί να αποδώσει μια φορολογική μεταρρύθμιση υπό αυτό το καθεστώς κατάρρευση της ελληνικής οικονομίας. Οι άνθρωποι δεν ζουν εδώ, ζουν αλλού. Δεν ξέρω, σε γυάλα, στον πλανήτη Άρη, δεν ξέρω πού κατοικούν. Δεν έχουν αίσθηση το τι ακριβώς γίνεται. Ή πολύ απλά δεν τους ενδιαφέρει να αποκτήσουν αίσθηση, διότι έχει προγραμματιστεί η τροχιά. Η τροχιά είναι προγραμματισμένη, έχουν αποφασίσει, έχουν θέσει αυτόματο πιλότο, έχουν πάρει τις εγγυήσεις που θέλουν, έχουν πάρει τα ανταλλάγματα που θέλουν και δεν γενιάζουν και παίζουν μια πρόσα για τον κόσμο. Να πιστεύει ο κόσμος ότι έχει εναλλακτική. Την ίδια ώρα, βεβαίως, παρατηρούμε τα χαρακτηριστικά στην κοινωνική κατάρρευση, την κατάρρευση δηλαδή της κοινωνίας, την οποία έχουμε γνωρίσει σε ανάλογες κρίσεις και στο παρελθόν, ακόμη και μέσα στην κατοχή. Η ελληνική κοινωνία, η κοινωνικο-επαγγελματική και ταξική μορφολογία της ελληνικής κοινωνίας αποκτά όλο και περισσότερο χαρακτηριστικά κατοχής. Όπως ακριβώς ήταν στην ναζιστική κατοχή, έτσι γίνεται και σήμερα η ελληνική κοινωνία. Καταραίοντας ο κοινωνικός ιστός, καταραίουν και οι ταξικές σχέσεις. Και μέσα από αυτό το πράγμα αναπαράγεται μία άλλη πόλωση κοινωνική που δεν τη διαπιστώνουμε παρά μόνο σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα τμήμα της ελληνικής κοινωνίας που δεν μιλάμε μόνο για τους ολιγάρχες και το σύστημα γύρω από αυτό το οικονομικής και πολιτικής εξουσίας. Μιλάμε για ένα τμήμα της ελληνικής κοινωνίας η οποία αποκτάει χαρακτηριστικά φιλοτομαρισμού, δηλαδή στοιχείο υποκόσμου. Ο υπόκοσμος στα ανώτερα στρώματα. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι να επιβιώσουν και να επιβιώσουν μέσα σε αυτό το καθεστώς, εκμεταλλευόμενοι ευκαιρίες, την αγωνία, την απελπισία και την απόγνωση αυτού του κόσμου. Και εδώ μιλάμε για τους γιατρούς, οι οποίοι, και συγγνώμη για τους συναγωνιστές σε μία, λοιπόν, για τους γιατρούς που δεν τους ενδιαφέρει και πατάνε στο λαιμό τον άλλον μόνο και μόνο για να πάρουν ένα 20άρικο φακελάκι, που τον εκμεταλλεύονται από το πρωί μέχρι το βράδυ, εξαντλώντας κάθε περιθώριο και την αγωνία, εκμεταλλεύοντας την αγωνία, τον δικηγόρο που βρίσκει την ευκαιρία τώρα, διότι ο άλλος χρειάζεται δικηγόρο πάλι απέναντι στην τράπεζα, μια για το απέναντι στην εφορία με όλο αυτό το πράγμα και τον εκμεταλλεύει και τον πατάει μέχρι αηδίας. Τον άλλον που σκέφτεται ότι κάτι με προμοδουλειά θα κάνει με το κράτος, γιατί θα έρθει κάποιο κόμματα από το ΕΣΠΑ να πάει. Όλο αυτό το σύστημα σύγχρονου μαυραγορητισμού που δεν εξαντλείται στα μαγαζιά αγοράς χρυσού που βλέπουμε να ξεφυτρώνουν συνέχεια στις πόλεις και ειδικά στην Αθήνα έχουν ξεπεράσει τα κινέζικα. Είναι 4 φορές όσο τα κινέζικα μαγαζιά, δηλαδή είναι τρελό πράγμα. Αλλά από ό,τι φαίνεται τώρα τελευταία, από ό,τι έχω παρατηρήσει, μάλλον υπάρχει αντιστροφή, γιατί κλείνουν μαγαζιά χρυσού. Φαίνεται ότι εντάξει, τα πήραν των Ελλήνων. Τελειώσανε. Κάτι δόντια είχαν μείνει και τελειώνουν. Όσον ούπο. Λοιπόν, από την άλλη μεριά υπάρχει ένα σοβαρό κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας. Αυτό το κομμάτι εγώ το προσδιορίζω, αυτό που περιέγραψα το φιλοτομαριστών, του σύγχρονου μαυραγορητισμού. Το προσδιορίζω περίπου στο 10 με 15% του πληθυσμού. Υπάρχει ένα σοβαρό κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας, το οποίο πραγματικά έχει γίνει αληθή, έχει συντριβεί κυριολεκτικά και ζει μόνο για να ζει για το ξεροκόμματο. Δεν υπάρχει καμία άλλη επιλογή. Αυτό περίπου αυτή τη στιγμή οι στατιστικές το ανεβάζουν στο 35% του ελληνικού πληθυσμού. Σε αυτό το κομμάτι, σε ένα μεγάλο κομμάτι αυτού του κόσμου και που είναι κατά κύριο λόγο τα παραδοσιακά χαμηλότερα μισθωτά στρώματα. Αυτός ο κόσμος σε μεγάλο βαθμό αναπτύσσει την εξής νοοτροπία. Το ξεροκόμματο να πάρω και δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Δεν με ενδιαφέρει η χώρα. Δεν με ενδιαφέρει η οικογένειά μου, τα παιδιά μου, οποιοδήποτε, να τους πουλήσουν όλους το ξεροκόμματο. Και επειδή εγώ έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές σε χτυπημένες περιοχές, δηλαδή περιοχές που έχουν και που βιώνουν τρομακτική κρίση κοινωνικής υποβάθμισης και όλα αυτά τα πράγματα, θα δείτε ότι το πρώτο πράγμα που σου λένε, φίλε μου, μπορείς να βρεις δουλειά. Όλα τα άλλα είναι. Α, τι μου λέει αυτός. Είναι ένα είδος αποκτήνωσης. Και αυτό βεβαίως είναι εύκολα στρατολογήσιμος από διάφορες καταστάσεις και δυνάμεις. Διότι ένα 50 να το δώσεις και σε ακολουθεί μέχρι εκεί που θα το πας και βεβαίως εξαρτάται που θα το πας, έτσι. Ποτέ δεν ξέρεις που μπορεί να σε πάει κάποιος που σου δίνει ένα 50 για να τον ακολουθήσεις.
Και υπάρχει βεβαίως ένα μεγάλο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας, ακόμη αυτό το κομμάτι είναι σημαντικά μεγάλο, που βρίσκεται σε περίσκεψη. Από αυτό το κομμάτι, εγώ το θεωρώ το υγιές κομμάτι. Αποτελείται από τα ανώτερα στρώματα της παραδοσιακής εργατικής τάξης, δηλαδή από εκείνα τα στρώματα που είναι τα πιο πολιτισμένα, να το πούμε έτσι, τα πιο εξειδικευμένα στρώματα της εργατικής τάξης, της παραδοσιακής εργατικής τάξης, να το πούμε έτσι. Ελευθεροεπαγγελματίες, κυρίως επιστημονικού χαρακτήρα, επιστήμονες ελευθεροεπαγγελματίες και μικρομεσαίοι μαζί με αγρότες που εκείνο το κομμάτι που ζούσαν ή που επιβίωναν ή που προσπαθούσαν να επιβιώσουν από την εσωτερική αγορά, η οποία βεβαίως συντρίβεται ολοκληρωτικά. Αυτά τα στρώματα είναι σε κατάσταση περίσκεψης, δηλαδή δεν αποδέχονται ότι η ζωή τους θα υποβαθμιστεί σε τέτοιο βαθμό ώστε να επιβιώνουν μόνο για το ξεροκόμμα. Δηλαδή θα ζουν μόνο για το εκατοστάρικο που θα τους δίνουν ή για τα 126 ευρώ που θα καταλήξει τελικά να είναι ο βασικός μισθός στην Ελλάδα. Εδώ υπάρχει ένα θέμα. Πώς ενώνεις αυτά τα κομμάτια, τα διαφορετικά κοινωνικό-επαγγελματικά και ταξικά κομμάτια, ώστε να μπορούσαν να αποτελέσουν μια δύναμη συνοχής, τέτοια ώστε να ανατρέψει την υπάρχουσα κατάσταση. Εάν το πάρεις κοινωνικό-επαγγελματικά, τα αιτήματα είναι τελείως διαφορετικά. Άλλο πράγμα διεκδικεί ο εργάτης, έστω και με τη σύγχρονη μορφή του, άλλο ελευθεροεπαγγελματίας, άλλο μικρομεσαίος, άλλο αγρότης. Τι μπορεί να τους ενώσει? Η δική μας άποψη είναι ότι μπορεί να τους ενώσει μόνο η διεκδίκηση της χώρας. Η δυνατότητα δηλαδή να διαμορφωθεί ένα μέτωπο που για όλους μας στο σύνολο αυτών τουλάχιστον των κοινωνικών δυνάμεων να διεκδικήσουν τη χώρα. Και να διεκδικήσουν τη χώρα ως δική τους, προς το συμφέρον τους. Αυτό το ξέρουν πρώτα και κύρια ο αντίπαλος. Το ξέρει. Και επειδή το ξέρει λοιπόν, τι κάνει? Χρησιμοποιεί τους κομματικούς μηχανισμούς και τις συνδικαλιστικές ηγεσίες για να διατηρήσει αυτή την κατάτμιση στα στρώματα αυτά. Να κατεβάσω κάτω τον αγρότη και να πετύχει φθηνό πετρέλαιο, ώστε να λέει ο εργάτης στην πόλη, τι λέει αυτός, είναι μουρλός, γιατί αυτός φθηνό πετρέλαιο και εγώ. Να κατεβάσω τον εργάτη κάτω και να λέει, πώς το λένε, συλλογική σύμβαση. Και να λέει ο αγρότης, τι λέει αυτός ο τρελός. Εμένα δεν μου δίνουν καλή τιμή για τα σιδηρά, τι λέει εδώ. Ο μικρομεσαίος να διεκδικεί την καλύτερη ρύθμιση των δανείων του. Και να λέει ο μισθωτός, τι λέει είναι τρελός, με το οικιστικό μου δάνειο το σπίτι τι θα γίνει. Και πάει λέγοντας. Αυτό το είδαμε στις συγκεκριμένες, το προηγούμενο διάστημα, όπου είχαμε σημαντικές κινητοποιήσεις, όχι αυτές που αρμόζουν σε μια τέτοια εποχή, με την έννοια πια, με την έννοια το ότι σε τι κατάσταση έχουν βρεθεί τα εργαζόμενα στρώματα, ωστόσο είχαμε σημαντικές κινητοποιήσεις και το άδοξο τέλος τους. Ένα άδοξο τέλος που έχει να κάνει πρώτα και κύρια με το γεγονός ότι δεν κατόρθωσαν να συσπηρωθούν ούτε καν οι ίδιοι εργαζόμενοι, κλάδοι δηλαδή. Και πολύ περισσότερο δεν μπορούσαν να αποτελέσουν εφαρτήριο ώστε να ενωθούν ή να συσπηρωθούν ευρύτερες κοινωνικές δυνάμεις στη μάχη αυτού του πράγματος. Και είναι λογικό, κατά τη γνώμη μου. Είναι λογικό. Γιατί, για παράδειγμα, για όσοι από εμάς, ας πούμε, ήμασταν και είχαμε έρθει σε σχέση, ας πούμε, με τους εργαζόμενους στις κοινωνίες, κυρίως στο μετρό, που ήταν η αιχμή του δώρατος, στις μεγάλες κινητοποίησεις στις κοινωνίες, όταν ο εργάτης, ο απλός εργαζόμενος, απλός εργάτης βιομηχανίας, άκουγε ότι αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι εργαζόμενοι έχουν 1.200 ευρώ μισθό, το οποίο είναι αστείο ποσό. Αστείο ποσό για τον τρόπο, για τη δουλειά τους και για το πόσο εξειδικευμένη η δουλειά τους και πόσο σημαντική είναι η δουλειά τους. Παρ' όλα αυτά όμως, όταν ο μέσος βιομηχανικός μισθός αυτή τη στιγμή είναι περίπου στα 530 ευρώ και ακούει ότι είναι στα 1.200 τώρα, δεν θέλει να ακούσει τίποτα. Δεν θέλει να ακούσει ούτε για τις συλλογικές σύμβασεις της κοινωνίας, ούτε τίποτα από αυτά. Και δεν είναι καθόλου διατεθειμένος να μπει αλληλέγγυος σε αυτή την ιστορία. Αν όμως έθεταν ζητήματα ευρύτερα για το ζήτημα των κοινωνιών, το ποιος, πού, σε ποια ιδιοκτησία πρέπει να είναι, αν θα πρέπει να είναι δημόσιο, υπό δημόσιο έλεγχο και χαρακτήρα, τότε ναι, θα το πονούσε και τον ίδιο. Οφείλω να ομολογήσω ότι οι εργαζόμενοι το θέσαν αυτό και στα μαξοστάσια και παντού.
Το βάλανε δηλαδή το θέμα. Αυθόρμητα. Μπήκε. Μπήκε, όπως θα το λέγαμε, από τα κάτω. Δηλαδή, και είπανε το εξής. Γιατί ρε φίλε, αυτό υπόθηκε σχεδόν από τις πρώτες μέρες της απεργίας στο μετρό. Γιατί ρε φίλε δεν βγάζουμε έξω τους σειρμούς. Γιατί δεν βγάζουμε έξω τους σειρμούς και να πούμε στον κόσμο μπείτε ελεύθερα. Ή μπείτε με 0,70, όπως είναι το μισό εισιτήριο. Και να μας περιφρουρήσει την κοινωνία, ζητήσουμε και την περιφρουρήση της κοινωνίας για την απεργία, ας πούμε. Αυτό. Και να καλέσουμε και τους άλλους συναδέλφους από τα άλλα μέσα μαζικής μεταφοράς να κάνουν το ίδιο. Και να γεμίσουμε τους σειρμούς με αφίσες, με πολιτικούς στόχους. Γιατί τι να κάνω εγώ τώρα να συζητάμε για τη μετενέργεια και τη δυνατότητα διατήρησης της συλλογικής σύμβασης μετενέργεια, όταν έχει τελειώσει αυτό το θέμα. Και έχει νομολογήσει και τα ανώτατα δικαστήρια έχουν νομολογήσει υπέρ της κατάλυσης της συλλογικής σύμβασης. Εγώ τι πάω να κερδίσω. Εγώ αυτό που πρέπει να διεκδικήσω είναι να σηκωθούν να φύγουν αυτοί οι ληστοσημωρίτες που μας έχουν φέρει εδώ. Άρα αυτό, όταν ακούστηκε αυτό στις γενικές συνελεύσεις των αμαξοστασίων, έπεσε τρέλα στην συνδικαλιστική ηγεσία. Ανάμεσα σε αυτούς και στους συνδικαλιστές, που δεν ήταν πουλημένα το μάρι, ούτε ρε παιδί μου, εκεί ήταν εργαζόμενοι, μαχόμενοι κι αυτοί, αλλά ήταν έξω από τη φιλοσοφία και τη λογική της συγκεκριμένης διαλεκτικής μάχης που έχουμε αυτή τη στιγμή σαν κοινωνία απέναντί μας. Και εκεί έχασε. Και έβλεπε συνδικαλιστές, αξίζει τον κόπο, έβλεπε συνδικαλιστές που σου λέγανε όταν τους συζητούσαν μαζί τους και το εννοούσαν, εγώ είμαι απόλυτα σίγουρος. Εδώ να μετατρέψουμε το μετρό σε νέο πολυτεχνείο, νέο κούκι και τέτοια πράγματα. Και την επόμενη μέρα της επέμβασης αστυνομίας να λένε παιδιά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, μας μισθάδευσαν. Δεν γίνεται, θα μας χρεώσει διαφυγόντα και η εταιρεία. Γεια στάκα ρε φίλε. Η επιστράτευση δεν είναι καινούριο όπλο της κυβέρνησης. Από τη δεκαετία του 70 το έχουν υποστεί οι εργάτες. Και εδώ πέρα οι εργαζόμενοι στο μετρό δεν είναι οποιοδήποτε εργαζόμενοι. Για να πιάσει, να μπει, να ανέβει επάνω στο σειρμό, θα σε 9 μήνες εντατικής εκπαίδευσης και εξετάσεις για να ανέβεις εκεί πάνω. Δεν είναι φέραμε ένα στρατιώτη, το βάζουμε στο μετρό να σου σπάσει την απεργία. Άρα εμείς ας πούμε είχαμε πει, παιδιά, πάρτε κανονικά τα χαρτάκια σας, μπείτε πάνω στους σειρμούς και βγάλτε τα έξω. Με λειτουργική κατάληψη. Και φτάσαν συνδικαλιστές, οι οποίοι είναι, να το πούμε έτσι, συνδικαλιστές, όχι πουλημένα το μάρια. Έτσι. Και δικηγόροι που περάσουν τους εργαζόμενους να τους λένε δεν υπάρχει δυνατότητα να υπάρχει λειτουργική κατάληψη. Ξεχνώντας ότι το ΙΓΜΕ είναι η πολιτουργική κατάληψη εδώ και 2 χρόνια. Υπερασπιζόμενο το αρχείο μελετών και μεταλλευτικών ερευνών που έχει κάνει υπέρ του δημοσίου, υπερασπίζοντάς το, είναι σε λειτουργική κατάληψη. Δηλαδή δεν επιτρέπει τη διοίκηση να πατήσει στο χώρο. Και διεκδικώντας φυσικά την επαναπρόσκληση των εργαζομένων που απολύθηκαν εκεί, κυρίως του βοηθητικού προσωπικού. Βεβαίως δεν τελειώνει εκεί. Απλά είναι ένα παράδειγμα. Το ίδιο είδαμε στους ναυτεργάτες, το ίδιο πράγμα. Το ίδιο βλέπουμε τώρα στους αγρότες. Προσωπικά, ακόμη και εγώ, πόσο μάλλον ένας απλός εργαζόμενος που δεν έχει ούτε την πολιτικοποίηση, ούτε το βαθύτερη γνώση και όλα αυτά τα πράγματα, ακόμη και εγώ εκνευρίζομαι όταν ακούω συνδικαλιστές των αγροτών στα κανάλια να ζητάνε καλύτερη τιμή για το στάρι και φτηνό πετρέλαιο. Οι άνθρωποι δεν έχουν ιδέα που παίζουν ή δεν έχουν ή παίζουν παιχνίδι. Ο αγρότης αυτή τη στιγμή πρέπει να διεκδικεί την γη του. Έχασε τη γη του. Έχασε τη γη του μέσα από την εκποίηση της Αγροτικής Τράπεζας και με το τελευταίο φορολογικό νομοσχέδιο που μετατρέπει τη γη σε αγροτεμάχιο με αντικειμενική αξία, το οποίο θα φορολογείται με βάση την αντικειμενική αξία και ταυτόχρονα με βιβλίο εσόδων-εξόδων. Το χάσε το παιχνίδι. Και βεβαίως ταυτόχρονα είναι η τελευταία χρονιά που θα δοθούν τα υπόλοιπα της επιδότησης που δεν υπάρχει ξανά επιδότηση για την αγροτική οικονομία. Εντάξει, δεν προβλέπεται ούτε καν στον προπολογισμό που κατατέθηκε και ψηφίστηκε από την Ευρωζώνη. Βεβαίως οι πολιτευτές εδώ πέρα και τα κομματόσκυλα κυκλοφορούν στα χωριά και λένε έλα, εντάξει, θα σου ασφαλείς. Εντάξει, αυτό όμως κοντά ποδάρια έχει
Καθότι ψηφίζεται το νέο φορολογικό νομοσχέδιο το Μάρτιο-Απρίλιο, όπου θα βάλει ακριβώς τον τρόπο φορολόγησης των ακινήτων, συμπεριλαμβανομένων και των αγροτοτεμαχίων. Θα σου φορολογούν ακόμη και το κυπάριο έξω από το σπίτι σου. Και αντί να θέτεις αυτό το θέμα, πρώτιστο θέμα, μέγιστο θέμα, πώς είναι δυνατόν να μου μετατρέπεις το καλλιεργητικό δάνειο που έχω πάρει σαν αγρότης, να μου το μετατρέπεις σε εμπορικό δάνειο, με τους όρους και τις συνθήκες που παίρνει ένας οποιοσδήποτε έμπορας ή μικρομεσαίος. Όπως που το έκανες μεταφέροντας τα καλλιεργητικά δάνεια, μάλιστα τα ενήμερα καλλιεργητικά δάνεια, στην τράπεζα της Πειραιώς, στον κύριο Σάλα. Και να βγαίνει ο κύριος Σάλας και να μας λέει: κοιτάξτε, να δείτε, εμείς είμαστε εμπορική τράπεζα, δηλαδή εμπορικού χαρακτήρα τράπεζα, και θα μεταχειριστούμε τα δάνεια όπως ακριβώς τα μεταχειριζόμαστε σε όλους τους υπόλοιπους. Και καθόμαστε τώρα, συζητάμε για φτηνό πετρέλαιο τα χτέρα. Κάτσε, φίλε μου, να έχεις γίνει σε 2-3 μήνες. Αν όμως έθετε το ζήτημα με το σύστημα της υγείας, εάν αντί να κάθεται και να κάνει το κρυφτρούλι στην Εθνική Οδό, έμπαινε μέσα στα κέντρα των πόλεων μαζί με τους υπόλοιπους, με τον υπόλοιπο κόσμο και έκλεινε τη ΔΟΗ, σε κάνα 2 περιπτώσεις έγινε, στις αίρες επάνω έγινε αυτή η ιστορία και ολόκληρη η κοινωνία κινητοποιήθηκε και μπήκε μπροστά μαζί τους και κλείσανε το κέντρο της, αν θυμάμαι καλά, νομίζω ότι ήταν στην Ιγρήτα. Λοιπόν, και κάναμε αυτή η ιστορία και μετά όλα αυτά τα ρεύματα κοινωνικής συγκρότησης ή κοινωνικής αγανάκτησης, αν θέλετε, καταλήγανε στο κέντρο, ποιο είναι, το αθηναϊκό. Θα σου έλεγα εγώ μετά τι θα γινόταν. Και πώς στρατευόταν και ο απλός και ο υπάλληλος και ο μικρομεσαίος και ο έμπορας και όλοι μαζί. Εδώ ακριβώς βρίσκεται το πρόβλημα. Και γι' αυτό ακριβώς βλέπουμε αυτή την αδυναμία, τη φαινομενική αδυναμία του κόσμου να κινητοποιηθεί και να αντιδράσει. Σε μεγάλο βαθμό είχε αντιληφθεί αυτό που δεν αντιλαμβανόταν πριν 1 χρόνο που μιλούσα εγώ εδώ. Πριν 1 χρόνο συζητούσα τι θα γίνει γενικά. Και τους έλεγες, παιδιά, ότι θα ακολουθήσουμε αυτή την πορεία, ότι θα ζήσουμε αυτά που ζούμε σήμερα, και σε κοιτάγανε και λίγο παράξενα. Λέτε, τι λέτε. Αυτά στην Ελλάδα γίνονται. Μου λέγανε πάρα πολύ. Σήμερα η μισή από αυτούς έχουν φύγει από την Ελλάδα. Ψάχνουν να βρουν μεροκάματο στο εξωτερικό. Και οι άλλοι μισοί τρέχουν να κρυφτούν σαν στουτοκάμιλοι στο σπίτι τους. Έχουν κατεβάσει ρολά, έχουν κλείσει τα ραδιόφωνα και τις τηλεοράσεις, δεν ανέχονται, που είναι και αυτό υγιές στοιχείο. Διατηρείς ανέπαφο το νευρικό σου σύστημα. Έτσι. Ανέπαφο. Όσο μπορείς. Λοιπόν, και ταυτόχρονα προσπαθούν να βρουν με ποιο τρόπο. Με ποιο τρόπο. Ξέρουν ότι είναι αδιέξοδο. Όποιος έχει περάσει από χώρους δουλειάς, ξέρει πολύ καλά ότι αυτό που συζητάει όλη η κοινωνία και στους χώρους δουλειάς και στους χώρους εργασίας και στους χώρους κατοικίας είναι ένα πράγμα. Μην μου λες να κατεβώ για 24 ώρες, 48 ώρες. Δώσ' μου μια προοπτική. Ρε παιδί μου, 2 μήνες, 2 μήνες, αλλά με στόχο να τους ρίξουμε. Αυτό κουβεντιάζει. Ο κόσμος δεν είναι διατεθειμένος, δεν ξέρει πώς θα το κάνει αυτό το πράγμα. Και δεν είναι υποχρεωμένος του καθένα να ξέρει. Δεν κατάλαβα. Υποτίθεται ότι εμείς που υποτίθεται ότι προσπαθούμε να το κινητοποιήσουμε, να το αφυπνίσουμε, να το φρονηματίσουμε, πρέπει να του δώσουμε ένα πολιτικό σχέδιο τέτοιο που να είναι βατό, άμεσα κατανοητό, να καταλάβει και ο ίδιος ποιο είναι το καθήκον του μέσα σε αυτήν την ιστορία. Το καθήκον αυτό που πρέπει να κάνει αυτό το πρωί, να το κατανοήσει, να ενταχθεί και να το κάνει αυτό το πράγμα. Να το πιστέψει και ότι μπορεί να το φέρει βόλτα. Εμείς αυτό που λέμε στην πράξη δεν έχει νόημα να περιμένεις τι έχει παραπάνω η παρακάτω γωνία. Η παρακάτω γωνία έχει το Φρέντι. Αυτόν με τον Ιρσοπρίνιο και κάτι νύχια τέτοια, στον δρόμο με τις λεύκες, αυτόν και κάτι πολύ χειρότερο. Δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει ανάπτυξη σε αυτόν τον τόπο, όταν αυτή τη στιγμή το ιδιωτικό χρέος που συσσωρεύει τα νοικοκυριό είναι απίστευτο. Απίστευτο. Κατά μέσον όρο, σύμφωνα με τα επίσημα εθνικολογιστικά στοιχεία, από το 12 έβγαλε το μέσο νοικοκυριό να χρωστάει σε ιδιωτικό χρέος περίπου 6 με 7 χιλιάρικα. Και τα 6 με 7 χιλιάρικα τα χρωστάει στις τράπεζες. Τα χρωστάει προς την εφορία. Και με την εφορία δεν μπορείς να παίξεις όπως πες με τις τράπεζες. Με τις τράπεζες ελπίζεις κάποια ρύθμιση και αυτά.
Με την εφορία τι ακριβώς ελπίζεις? Όταν σου λένε ότι από 300 ευρώ συνένα είσαι υποχείριό τους. Με την έννοια πια? Με την έννοια ότι μπορούν να σε συλλάβουν αυτόφορο, ανά πάσα στιγμή. Μπορούν να σε κλείσουν φυλακή με βάση το τι έχουν νομοθετήσει. Μπορούν να σου κατάσχουν μισθούς, συντάξεις, κινητή, ακίνητη περιουσία. Τα πάντα. Με το έτσι γουστάρω. Το ότι μας βάζουν όρια 3.000 και πάνω ή 5.000 και πάνω είναι από την κακή τους στην ψυχή. Η νομοθεσία τους δίνει, τους νόμους που έχουν περάσει αυτοί οι κύριοι, έτσι, τους δίνει από 300 ευρώ συνένα. Και τη δυνατότητα, αν σε σταματήσουν, ας πούμε, η τροχέα σε σταματήσει από εδώ απ' έξω, ας πούμε, για παράβαση ή για τυπικό έλεγχο, και τσεκάρεις το κομπιουτεράκι, τώρα πλέον δεν ξέρω αν συμβαίνει εδώ, στην Αθήνα είναι το μόνιμο, όταν σε σταματήσει η τροχέα, δεν σου ζητάει διπλωμάτια, όχι. Σου λέει διπλωμάτια και αφημί. Περνάει στο κομπιουτεράκι το αφημί, αν είσαι στο κόκκινο, αυτόφορο. Αυτόφορο. Λοιπόν, πας στη διαδικασία αυτοφόρου. Και αν είσαι 3.000 και πάνω, αν είσαι πάνω από 5.000, αντιμετωπίζεις και το ρηκτή. Πας μέσα. Ακόμη δεν έχουν αυτό το πράγμα δρομολογηθεί, διότι χρειαζόμαστε αναγκαίες φυλακές. Καθότι θέλεις, ας πούμε, ένα μεγάλο χώρο για να υποδεχτείς, ας πούμε, όλα αυτά τα πράγματα. Σε λίγο να είστε σίγουροι ότι θα περνάμε περιοδεύοντες στην τοπική φυλακή. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να γλιτώσει κανένας από εδώ, από αυτή την ιστορία. Ήδη το 2012 έκλεισε με 13,2 δισεκατομμύρια ευρώ χρέος ληξιπρόθεσμο προς την εφορία. 13,2 δις. 13,2 δις είναι περίπου το 30% των τακτικών εσόδων, των φορολογικών εσόδων του κράτους. Δεν μπόρεσε να εισπραχτεί και το χρωστάει ο φορολογούμενος προς την εφορία. Αν βάλετε κάτω κατά κεφαλή, θα δείτε ότι από μόνο του είναι 2.200 κατά κεφαλή φορολογούμενο. Ποιος μπορεί να τα πληρώσει αυτά? Συν τα καινούργια που έρχονται, που είναι μέσα στο 13. Και δεν βάζω τα ασφαλιστικά. Δεν βάζω τις ασφαλιστικές φορές που είναι στο κόκκινο και επειδή τις πληρώνουν κατά κύριο λόγο οι επαγγελματίες, οι μικρομεσαίοι. Δεν βάζουμε τα χρέη προς τις τράπεζες. Και σκεφτείτε, ειδικά τώρα τον ελεύθερο επαγγελματία και τον μικρομεσαίο, που τον έχουν τσακίσει κυριολεκτικά, ήταν ο πρώτος στόχος μαζί με τους δημόσιους υπαλλήλους. Γιατί και μάλιστα τον έχουν στιγματίσει. Φοροφυγάς, δεδομένο. Άμα είσαι με δελτίο παροχής, είσαι φοροφυγάς. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, και τι του κάνουν τώρα? Περνάει την ασφαλιστική εισφορά που δεν μπορεί να πληρώσει. Έτσι και εγώ με δελτίο παροχής ήμουνα, ενώ εξακολουθώ να είμαι, αλλά τι να το κάνω, το υπουργείο σου δεν κόβεις. Έτσι, παρόλα αυτά όμως φορολογείσαι και για το ακίνητο δελτίο. Παρόλα αυτά, σου λένε, επειδή δεν μπορείς να πληρώσεις και το 60-70% σύμφωνα με τα στοιχεία του ΟΑΕ, δηλαδή του Οργανισμού Ασφάλισης Ελευθέρων Επαγγελμάτων, το 60-70% δεν μπορεί να πληρώσει, έχει μείνει πίσω. Τώρα τι σου λέει το κράτος με τη φορολογία, με τους νόμους που περνάει? Μετατρέπει την ασφαλιστική οφειλή σε οφειλή προς την εφορία. Μεταφέρεται δηλαδή η ασφαλιστική οφειλή στην εφορία και συγκεντρώνεται στην εφορία. Και το χειρότερο δεν είναι εκεί. Όποιος μικρομεσαίος ελεύθερο επαγγελματίας, παράδειγμα, έχει κάνει το λάθος, στρατηγικό λάθος, να πάει να πάρει ένα δάνειο με επιδότηση επιτοκίου από το δημόσιο, ξέρετε, δάνειο κεφαλαίο κίνησης και όλα αυτά τα πράγματα που γίνονταν από την εποχή του Τέμπε και όλα αυτά. Τότε δεν το λέγανε, τώρα όμως τη φορέσανε. Τι είπανε? Με το πολυνομοσχέδιο που πέρασε, το περασμένο Νοέμβριο, προβλέπεται το εξής καταπληκτικό. Το ελληνικό δημόσιο, το κράτος δηλαδή, η κυβέρνηση, ξεχρεώνει την τράπεζα από που έχει πάρει το δάνειο και το δάνειό σου μεταφέρεται στην εφορία. Η οφειλή σου δηλαδή, η δανειακή σου οφειλή μεταφέρεται στην εφορία. Θα τους κλείσουν όλους. Δεν υπάρχει περίπτωση να επιβιώσει κανένας. Αυτή τη στιγμή, μπαίνοντας στο 13, ο μικρομεσαίος που επιβιώνει, δηλαδή που έχει τον τζίρο, που δεν έχει υποστεί μεγάλο τράνταγμα τζίρου, πολύ απλά η εφορία δεν θα το επιτρέψει να επιβιώσει. Γιατί είναι τέτοια η επιβάρυνση της εφορίας που δεν θα το επιτρέψει να επιβιώσει. Θα το κλείσει. Άρα, τι ακριβώς περιμένουν? Καλά, για τους εργαζόμενους το συζητάμε.
Για να καταλάβουμε τι σημαίνει ανεργία, γιατί ακούω μερικές φορές τέτοιες ηλιθιότητες, συγγνώμη για την έκφραση, τέτοιες ηλιθιότητες. Μιλάμε για τους νέους ανθρώπους. Εδώ έπεσα έξω στην εκτίμηση. Η δική μου εκτίμηση και την υπογράψη ήταν ότι μέχρι το τέλος του 2013 θα έχουμε 70% ανεργία στους νέους μέχρι 25 χρονών. Το αποτέλεσμα είναι έχουμε 60% ανεργία αυτή τη στιγμή, 62 αν θυμάμαι καλά τα τελευταία στοιχεία, μέχρι τώρα το τέλος του 12, που καταλαβαίνετε ότι τελείωσε η ιστορία για την νέα γενιά. Τελείωσε, ολοκληρωτικά. Δεν υπάρχει περίπτωση να βρει πουθενά. Και το χειρότερο είναι ότι δεν είναι μόνο στη γενιά που μπαίνει στην αγορά εργασίας. Είναι και σε αυτή που στηρίζει την αγορά εργασίας. Δηλαδή, το κομμάτι εκείνο που είναι από τα 45 έως τα 55. Εκείνη την ηλικία δηλαδή που έχει κατά βάση το μέγιστο των υποχρεώσεων ο εργαζόμενος. Σε αυτήν λοιπόν την ηλικία έχει 45% αυτή τη στιγμή ανεργία. Αλλά κατορθώσαμε να πέφτει το ποσοστό αυτό για μετά τα 55. Δηλαδή όποιος δεν έχει πεθάνει εκεί θα έχει δουλειά. Λοιπόν, όταν στις δύο άκρες, στα δύο βασικά στοιχεία, η αγορά εργασίας παρουσιάζεται τέτοια ποσοστά ανεργίας, σημαίνει ότι η αγορά εργασίας έχει κλείσει. Και δεν ανατάσσεται. Είναι μία ανατάξη στις σημερινές συνθήκες. Που σημαίνει ότι ακόμη και αν υπάρξουν ρυθμοί ανόδου της ελληνικής οικονομίας, που δεν μπορώ να φανταστώ δεν μπορώ να φανταστώ πώς, αλλά ακόμη και να το υποθέσουμε, θέσεις εργασίας δεν πρόκειται να παράγουν. Σε αυτό το κύκλωμα, σε αυτό το πώς το λένε, οικονομικό παράδοξο, όπως το λένε οι οικονομολόγοι, έχουν πέσει ολόκληρη η Ευρωζώνη και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Και γι' αυτό λένε ότι έχουν jobless recovery, δηλαδή ανάκαμψη χωρίς παραγωγή θέσεων εργασίας. Εμείς δεν πρέπει να ανησυχούμε για αυτό το φαινόμενο, γιατί πολύ απλά δεν πρόκειται να έχουμε καθόλου ανάκαμψη. Ούτε στους αριθμούς. Γιατί δεν μπορείς να έχεις ανάκαμψη με τέτοιο ιδιωτικό χρέος και τέτοια κατάπτωση στην οικονομία. Άρα τι πρέπει να κάνεις. Τι πρέπει να κάνεις. Ο ένας τρόπος βεβαίως είναι να περιμένεις πότε και πότε θα συμβεί το αδιανόητο. Αυτός που μέχρι σήμερα, χθες, σε εξαπατούσε, ξαφνικά θα σε σκεφτεί και θα σου λύσει το πρόβλημα. Υπάρχει και αυτή η λύση. Βεβαίως, αυτή τη λύση μπορούν να σας την αναλύσουν περισσότερο οι ψυχίατροι και λιγότερο άνθρωποι σαν και εμένα, δεν είμαι ειδικός στις ψυχικές διαταραχές. Αλλά τέλος πάντων, μόνο με όρους ψυχικής διαταραχής μπορεί να συζητάς ότι αυτοί που σε κοροϊδεύανε μέχρι χθες και σε εξακολουθούν να σε κοροϊδεύουν μέχρι αηδίας, ξαφνικά θα σου φέρουν λύση. Πώς θα γίνει αυτό, δεν ξέρω. Υπάρχουν όμως και οι άλλοι που λένε: κοίταξε να δεις κάτι, δεν χρειάζεται ούτε να ακολουθήσεις, ούτε να κινητοποιηθείς, ούτε να σηκώσεις το πισινό σου από την καρέκλα. Δεν τρέχει τίποτα. Σου λύσω από το πρόβλημα. Παράδειγμα, ας πούμε, στα μεγάλα μακροστάσια του ΟΑΣΑ, όπου εκεί με έχει μεταφερθεί, ας πούμε, η μεγάλη ζήμωση τώρα των κινητοποιήσεων, εκεί εμφανίστηκε ο κύριος Λαβαζάνης, πολύ, όχι μόνο ο κύριος Λαβαζάνης, έτσι, είχε εμφανιστεί και κάτω από την πίεση των εργαζομένων, γιατί εκεί πέρα μαζεύονται 2.000 εργαζόμενοι, κάνουν συνέλευση 2.000 εργαζομένων, ας πούμε, εντυπωσιακά πράγματα. Ζήτουσαν οι εργαζόμενοι, μας καλύπτεις, να πάμε μπροστά. Μας καλύπτεις πολιτικά, δηλαδή θα είσαι μαζί μου. Μεγάλη, θα είσαι μαζί μου στην πρώτη γραμμή. Εγώ είμαι έτοιμος να την κάνω τη δουλειά. Ποια δουλειά, αυτό που συζητάνε και μέσα στη συνέλευση τους. Έχουν διασπαστεί, ενώ στην αρχή τους έχουν βάλει 5 διαφορετικές προτάσεις ώστε να διασπάσουν από κάτω τον κόσμο. Τώρα αρχίζουν και πολλώνονται σε 2. Η μία είναι αυτή που λέει απεργιακή κινητοποίηση, διαπραγμάτευση, να δούμε κτλ. Η παραδοσιακή συνδικαλιστική αντιμετώπιση, και υπάρχει ένα υγιές, πολύ ισχυρό ρεύμα που κερδίζει έδαφος που λέει λειτουργική κατάληψη. Παίρνουμε τα λεωφορεία και βγαίνουμε έξω. Με σημαίες, με όλα αυτά τα πράγματα και ιστορίες. Και όταν αυτόρμητα οι εργαζόμενοι του λέγανε: ρε φίλε, είσαι μαζί μας, να την κάνουμε τη δουλειά κτλ. Και αυθόρμητα έβγαινε από κάτω, ο κ. Λαβαζάνης απάντησε: εγώ όταν θα γίνω κυβέρνηση θα σας λύσω το πρόβλημα για να καταργήσω την νομοθεσία. Περιττό να σας πω πως έφυγε από τα μαξοστάσια. Το κυνηγάγανε μέχρι που έφυγε μακριά από τη Νέα Οδό. Λοιπόν,
Γιατί εντάξει, καταλαβαίνω ότι μέχρι να γίνει ο άλλος κυβέρνηση, τι μου λες τώρα. Εγώ πεθαίνω, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν σώζομαι σε αυτή την ιστορία. Βεβαίως, το παιχνιδάκι που παίζουμε και το βλέπουμε στην προπαγάνδα, στην βασική προπαγάνδα, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μέσα μαζικής αποβλάκωσης που παρατηρούμε όλοι, το βασικό παιχνιδάκι είναι καθίστε ήσυχα, θα έρθουν οι εκλογές, όποτε και αν αυτοί κρίνουμε ότι οι εκλογές είναι εντάξει, θα έχετε την επιλογή, άμπερ παμπλό, και θα σας λύσουμε το πρόβλημα. Έλα όμως, που το σύνολο των δεσμεύσεων της χώρας, τις δεσμεύσεις δηλαδή που έχουν αναλάβει έναντι των δανειστών και της Ευρωζώνης, τις έχουν περάσει στο εσωτερικό δίκαιο. Έλα όμως, που τα ανώτερα δικαστήρια της χώρας, τόσο ο Άριος Πάγος όσο και το Συμβούλιο της Επικρατείας, έχουν γνωμοδοτήσει υπέρ των δεσμεύσεων. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Σημαίνει ότι αν ακόμη υπάρξει μια κυβέρνηση από το Κοινοβούλιο, η οποία πιστεύει και θέλει πραγματικά να αλλάξει η ρότα σε αυτή τη χώρα, δεν μπορεί να το κάνει εντός του υπάρχοντος συνταγματικού πλαισίου. Γιατί έχει δεσμευτεί αυτή η ιστορία και υπάρχει αυτή η κλίδα που λέγεται συνέχεια κράτους. Δηλαδή, ότι από τη στιγμή που αποδέχεσαι και εκλέγεσαι με τον συγκεκριμένο τρόπο που εγώ σου προκαθορίζω, σημαίνει ότι πρέπει να σεβαστείς τις εξωτερικές δεσμεύσεις οι οποίες υπερτερούν έναντι των εσωτερικών δεσμεύσεων της χώρας. Άρθρο 28 του Συντάγματος. Που σημαίνει ότι ακόμα και αν τους πιάσεις όλους και τους δικάσεις σαν εγκληματίες, σαν προδότες, οτιδήποτε, πράγμα που δεν το θέλει καμία από τις αντιπολιτευόμενες δυνάμεις, αλλά λέμε εμείς, έτσι, ακόμη και τότε, οι δεσμεύσεις που αυτοί έχουν υπογράψει εναντίον του ελληνικού λαού και ερήμην του, εξακολουθούν να ισχύουν. Και άρα εσύ πρέπει να το σεβαστείς. Γι' αυτό άλλωστε και οι δυνάμεις της λεγόμενης αντιμνημονιακής αντιπολίτευσης μιλάνε για διαπραγμάτευση, δεν μιλάνε για τίποτα άλλο. Αλλά διαπραγμάτευση εντός των τυχών και με τα χέρια χειροπόδαρα δεμένα δεν είναι διαπραγμάτευση. Κάπως αλλιώς λέγεται, αλλά τέλος πάντων δεν θέλω να το πω, να μην κοκκινήσουν οι τύχοι εδώ μέσα. Γι' αυτό πρέπει να ξανασκεφτούμε. Δεν είμαστε στο 10, όπου τέτοιες δεσμεύσεις δεν είχαν αναλάβει ή που τέλος πάντων εκκρεμούσε η Δανειακή Σύμβαση, η πρώτη Δανειακή Σύμβαση, η οποία δεν είχε περάσει από το Ελληνικό Κοινοβούλιο και τότε θα μπορούσε να πει ότι εφόσον δεν είχε περάσει, δεν ισχύει, αδερφέ. Τώρα τα έχουν περάσει όλα και με τις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου τα έχουν περάσει όλα στο εσωτερικό δίκαιο. Σχεδόν καθημερινά περνάνε με τροπολογίες 14 του μηνός, μόλις προχθές. Περάσανε την εκποίηση, κόρηση ή εκμίσθωση όλων των νησίδων και των νησιών της χώρας, όχι μόνο των ιδιωτικών, αλλά και του δημοσίου. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Σημαίνει στην πράξη κατάλυση εθνικής κυριαρχίας του ελληνικού κράτους. Κατάλυση. Δεν ελέγχω συγκεκριμένο κομμάτι της εθνικής μου επικράτειας, που λέγονται δημόσιες νησίδες. Και ποιες είναι οι δημόσιες νησίδες? Για να μην λέμε για βραχονησίδες και αστιότητες, αν μπείτε μέσα στο ΤΑΙΠΕΔ, ανάμεσα στις νησίδες είναι και η Δήλος. Παράδειγμα, το αναφέρω. Η οποία βεβαίως μπορεί να μην εκπιστωστεί. Πώς? Άλλο, αυτό είναι ιδιωτικό νησί. Η Δήλος είναι δημόσιο νησί. Δημόσιο νησί σημαίνει δημόσιας ιδιοκτησίας νησί και με καθεστώς πλήρους ασυλίας, λόγω του ότι από το 1990 είναι στο μνημείο του Παγκόσμιου Πολιτισμού με σύμβαση της UNESCO. Και παρόλα αυτά όμως, το ελληνικό κράτος έχει υπογράψει στην τελευταία Δανειακή Σύμβαση, Σύμβαση Δανειακής Διευκόλυνσης, την απεμπόληση όλων των ασυλιών. Όχι μόνο αυτά που εξασφάλιζε από εθνική κυριαρχία, αλλά όλων των ασυλιών. Δηλαδή και της ασυλίας λόγω του γεγονότος ότι υπάρχουν μνημεία στον τόπο μας που είναι μνημεία του παγκόσμιου πολιτισμού και προστατεύονται από ασυλία με συμβάσεις με τον UNESCO ή τον ΟΗΕ. Και από αυτήν την ασυλία παραιτήθηκε το ελληνικό κράτος, η ελληνική κυβέρνηση. Γιατί? Γιατί πρέπει να πάρουν χέρι παντού. Και αυτό το ψηφίσανε στις 14 του μηνός. Βεβαίως αυτό έχει πολύ μεγάλες προεκτάσεις, μπορούμε να το συζητήσουμε αν θέλετε αργότερα, διότι αυτό από τη στιγμή που παίρνει ο άλλος βραχονιστές στο χέρι του, αποκτά υφαλοκρηπίδα η βραχονισίδα.
Γιατί αποκτά οικονομική δραστηριότητα αυτοτελής. Αποτελεί οικονομική δραστηριότητα. Και άρα αποκτά υφαλοκρηπίδα, όχι ΑΟΣ, όπως ανοήτως είπε ο κ. Λαφαζάνης στην Βουλή. Προφανώς δεν το ήξερε το θέμα. Αποκτά υφαλοκρηπίδα. Και τι σημαίνει υφαλοκρηπίδα? Σημαίνει μέρος υφαλοκρηπίδας της χώρας αρχίζει και ιδιωτικοποιείται. Ταυτόχρονα και τα χωρικά ύδατα της χώρας αρχίζουν και ιδιωτικοποιούνται. Επιβάλλουν δηλαδή καθεστώς ιδιωτικοποίησης που έχει γίνει στη Λατινική Αμερική. Πουλάνε δηλαδή την αιγιαλίτιδα ζώνη, την κορούν μέσω αυτής της διαδικασίας. Και βεβαίως ξεκινάνε από το νησιωτικό σύμπλεγμα, γιατί βεβαίως είναι πιο πρόσφορο, γιατί με αυτόν τον τρόπο ιδιωτικοποιούνται τα στενά. Τα στενά γιατί είναι πολύ σημαντικά, γιατί έχουμε τη διεθνή ναυσιπλοεία από εκεί. Άρα και τα εμπορικά δικαιώματα που θα μπορούσε να εισπράττει η χώρα. Ιδιωτικοποιείται η θάλασσα. Να γιατί ο κύριος Μεϊμαράκης, όταν ήρθε εδώ ο κύριος Νταβούτογλου, έλεγε ελεύθερη θάλασσα το Αιγαίο. Ελεύθερη θάλασσα, σύμφωνα με τη διεθνή διπλωματική γλώσσα, είναι εκείνη η θάλασσα που δεν έχει κυριαρχικά δικαιώματα. Να πώς τα περνάνε και τι προοπτικές υπάρχουν και τι ζητήματα ανοίγονται σε αυτή την ιστορία. Άρα εδώ τι πρέπει να κάνουμε? Είναι ένα σοβαρό θέμα. Δεν είμαστε, ξαναλέω, στο 10, όπου είχαμε περιθώρια χειρισμού και εγώ τότε έλεγα με τον τρόπο ή με τον α ή με τον β τρόπο που θα μπορούσαμε να χειριστούμε ορισμένα ζητήματα. Τώρα πλέον έχουμε συγκεκριμένες επιλογές να κάνουμε. Και συγκεκριμένη επιλογή είναι πρώτο και κύρια το να δούμε με ποιο τρόπο σπάς ή διαλύεις τα δεσμά που έχουν φορτώσει το λαό. Δεν είναι χαζοί, ξέρουν πολύ καλά το τι θέλουν να κάνουν και το πώς περνάνε μέσα. Πώς τα σπάς νομίμως, με όρους δημοκρατίας δηλαδή. Με όρους πλειοψηφίας του λαού. Με έναν μόνο τρόπο. Συντακτική εθνοσυνέλευση. Όπου ο λαός πρωτογενώς δημιουργεί δίκαιο, επαναειδρύει το κράτος από μηδενική βάση, θέτει νέο θεμελιώδη νόμο, νέο σύνταγμα, και με αυτόν τον τρόπο και με βάση το διεθνές δίκαιο αποκτά το δικαίωμα να αρνηθεί το σύνολο των υποχρεώσεών του στο προηγούμενο καθεστώς. Λέει δηλαδή ότι εγώ ανέτρεψα το προηγούμενο καθεστώς. Πολιτικά και νομικά. Το ανέτρεψα. Και δημιουργώ νέο πολιτικό καθεστώς. Αυτό στη διεθνή ορολογία, στη διεθνή διπλωματική του διεθνούς δικαίου ονομάζεται διαδοχή κράτους και όχι συνέχεια κράτους. Σπάω τη συνέχεια και δημιουργώ νέο κράτος. Νέα πολιτική προσωπικότητα του λαού. Αυτό το πράγμα είναι σαν να λέμε νέο μαγαζί υπό νέα διεύθυνση, τους παλιούς πήγαινε πριν για τις υποχρεώσεις. Μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να σπάσουμε τα δεσμά. Και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα πρώτον να απαλλαγούμε και από το χρέος, λέγοντας ότι δεν χρωστάμε πουθενά. Δεν μπορώ εγώ να ανατρέπω το προηγούμενο καθεστώς διεφθαρμένης κυβέρνησης, διεφθαρμένου κοινοβουλευτισμού, τέλος πάντων αυτά που ξέρουμε όλοι πολύ και με τους επιθετικούς προσδιορισμούς που μπορούν να προσθέσουμε και είναι πάμπολοι. Έτσι. Δεν μπορώ να το ανατρέπω εγώ σαν λαός και να μου ζητάς να πληρώσω τα χρεωστικά τους. Δεν τα πληρώνω. Τελευταία πράξη έγινε με την Αίγυπτο. Η Αίγυπτος έριξε το Μουμπάρακ και ο λαός απέτησε και πήρε διαγραφή του χρέους του Μουμπάρακ. Δηλαδή, δεν πληρώνει το χρέος του Μουμπάρακ, θα μου πείτε. Τους φορτώσαν έναν νέο Αμερικάνο πράκτορα, αλλά οι Αιγύπτιοι δεν πήγαν σπίτια τους, να τον αντιμετωπίζουν την απειλή. Συνεχίζεται εκεί η ιστορία. Αλλά η πράξη έχει σημασία. Είπαν το εξής απλό. Ανέτρεψα το Μουμπάρακ, δεν θα πληρώσω τα χρέη του. Και επειδή αυτό με βάση το διεθνές δίκαιο αποτελεί de facto πραγματικότητα που επιβάλλει ένας λαός, προβλέπεται από τις διεθνείς συνθήκες η ανατροπή του προηγούμενου καθεστώτος, είτε είναι τυραννία, είτε δικτατορία, είτε διεφθαρμένη κυβέρνηση, με το να το ανατρέψει ο λαός έχει το δικαίωμα να αναθεωρήσει το σύνολο των υποχρεώσεων του προηγούμενου καθεστώτος. Δηλαδή, να πει, κρατάω. Πρέπει να το ξεκαθαρίσει λίγο αυτό. Πιστεύω ότι δεν έγινε κατανοητό το θέμα της κοινοβουλευτικής ανατροπής ή της ανατροπής. Θα το συνεχίσω, δεν το θέλω. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, έτσι, το γιατί πάμε στις συντακτικές ονομασίες, πώς μπορεί να γίνει αυτή η ιστορία. Κατά τη γνώμη μου υπάρχουν δύο τρόποι. Μπορεί
Μάλλον ένας τρόπος υπάρχει. Ο τρόπος υπάρχει είναι με τη συγκρότηση και οργάνωση του ίδιου του λαού. Τη δυνατότητα δηλαδή ο λαός να επιφέρει αυτή την ανατροπή. Ακόμη και αν φανταστούμε ότι τα φέρουν οι ιδιοτροπίες της συγκυρίας και δυνάμεις που επικαλούνται αυτή την επιλογή, τη διαγραφή του χρέους, την 68 ευρώ, την συντακτική εθνοσυνέλευση, ώστε να μπορούμε να έχουμε μια καθαρή κίνηση για τον ελληνικό λαό και όλα αυτά τα πράγματα, επικρατήσουν σε ενδεχόμενες κοινωνικές εκλογές. Το υπάρχον σύνταγμα, το υπάρχον νόμικο πολιτικό καθεστώς δίνει τη δυνατότητα τόσο στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, όσο και στα δικαστήρια, τα ανώτατα δικαστήρια της χώρας, να αφαιρέσουν αυτή την εκλογική νίκη από τις δυνάμεις αυτές που τις έχουν κερδίσει. Να πούν δηλαδή, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ξέρετε πόσο δημοκράτης είναι αυτός, κλαίει κιόλας, δακρύζει, ναι βέβαια. Λοιπόν, θα πει πολύ απλά, λόγω εκτάκτων συνθηκών βαθύτατης κρίσης και λόγω του γεγονότος ότι διακυδεύονται στρατηγικές επιλογές για την Ελλάδα, όπως είναι η σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωζώνη, επικαλούμε το άρθρο 11 και διορίζω υπηρεσιακή κυβέρνηση εκτάκτου ανάγκης. Πώς ακριβώς θα το αμφισβητήσεις αυτό? Εάν είναι ανοργάνωτος ο κόσμος από κάτω, αν ο κόσμος δεν έχει οργανωθεί, δεν ξέρει τι σημαίνει διεκδικώ και κερδίζω, πολιτικά εννοώ, το μόνο που θα κάνει είναι να εκτονωθεί με διαμαρτυρία, με κινητοποίηση και διαμαρτυρία, σαν και αυτές που ζούσαμε στις πλατείες το 11. Θα τους χτυπήσουν άγρια, θα πέσουν τα χημικά τσακούδας και δεν πρόκειται να έχουμε κανένα αποτέλεσμα. Το έχουμε ζήσει αυτό το πράγμα. Σε άλλες χώρες. Το έχουμε δει να συμβαίνει. Έτσι. Εδώ έχουμε και επιπλέον λόγο ότι είμαστε δεσμευμένοι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και έχουν δικαίωμα οι Ευρωπαίοι να παρεμβαίνουν μέσα στο εσωτερικό. Φανταστείτε μόνο τι εκβιασμοί έχουν να πέσουν από το εξωτερικό. Θα αρχίσουν να φωνάζουν ιστορίες και αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, θα ενισχύουν οι δυνάμεις καταστολής όπως το κάνουν ήδη στην Ελλάδα. Άρα τι μπορεί να γίνει? Αυτό που μπορεί να γίνει είναι να συγκροτηθούν συντονιστικά αγώνα από τα κάτω, είτε στους χώρους δουλειάς, είτε σε πόλεις και χωριά, που να έχουν ένα βασικό καθήκον. Τη γενική πολιτική απεργία διαρκείας. Δηλαδή, τι σημαίνει γενική πολιτική απεργία διαρκείας? Γενική, γιατί δεν αφορά μόνο τους εργάτες ή τους μισθωτούς. Αφορά τους πάντες. Αφορά τους μικρομεσαίους, αφορά τους ελευθεροεπαγγελματίες, αφορά τους αγρότες. Όλους μαζί. Πολιτική, γιατί δεν έχει κανένα επιμέρους οικονομικό αίτημα. Έχει ένα βασικό πολιτικό στόχο. Την ανατροπή αυτής της κατάστασης. Την ανατρέπω για να πάω σε συντακτική εθνοσυνέλευση και ταυτόχρονα να μπορέσω να εφαρμόσω μια σειρά μέτρα που μπορούν να θωρακίσουν ή να αναγκάψουν τη χώρα. Απεργία, γιατί στην πραγματικότητα εφαρμόσεις πολιτική απεργία, δηλαδή κατεβάζοντας το ρολό στο κράτος, όχι σε σένα. Δεν εκρώνεις την οικονομία, κατεβάζεις ρολά στο κράτος. Δηλαδή τι κάνεις? Καταλαμβάνεις τις ΔΟΗ. Καταλαμβάνεις εκείνους τους στρατηγικούς τομείς του κράτους, σε συνεργασία βεβαίως με τους εργαζόμενους, δεν το κάνεις με εύκολο στα χειμερινά ανάκτορα. Λοιπόν, εκείνοι δηλαδή που νεκρώνουν, αν για παράδειγμα σε συνεργασία με τους εργαζόμενους, καταλάβεις τη Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων, έχει τελειώσει το κράτος. Δεν μπορεί να εισπράξει από τελωνία. Ούτε από παρκόμετρα δεν μπορεί να εισπράξει. Τίποτα. Νεκρώνει το σύμπαν. Εάν ταυτόχρονα αυτό το πράγμα συνδυαστεί με οργανωμένη κινητοποίηση του λαού, δηλαδή που σημαίνει ότι έχεις περιφρουρήσεις, έχεις οργανωμένη ιστορία από κάτω, με δυνατότητα να μπορεί να υποστηρίξεις ο μικρομεσαίος, να υποστηρίξει τον μισθωτό στη δυνατότητα κινητοποίησης του κτλ. Και να το κρατήσεις αυτό όσο χρειαστεί για να γκρεμιστούν εκείνοι από πάνω. Αυτό σημαίνει γενική πολιτική απεργία διαρκείας. Όσο χρειαστεί. Πόσο θα χρειαστεί? Η εκτίμησή μου δεν πρόκειται να χρειαστεί παραπάνω από 1 με 2 εβδομάδες. Αν δεν έχει σημασία, όσο χρειαστεί. Από εκεί και πέρα τι κάνεις? Κάτι πολύ απλό. Από τη στιγμή που έχεις τις μορφές οργάνωσης που έχει ο κόσμος από κάτω, που το έχει επιβάλει, που το έχει ζυμώσει, που το έχει κερδίσει, δημιουργείς μια προσωρινή κυβέρνηση, αφού πέσει προηγουμένω. Η προσωρινή κυβέρνηση αυτή εκλέγεται ή επιλέγεται από τα συντονιστικά αγώνα.
της γενικής πολιτικής απεργίας. Αυτή η προσωρινή κυβέρνηση έχει βασικά δύο καθήκοντα. Το πρώτο είναι να ξεκινήσει τη διαδικασία για τη συντακτική εθνοσυνέλευση. Δηλαδή να ανοίξει ένα διάλογο για το Σύνταγμα, νέο θεμελιώδη νόμο, τι δημοκρατία θέλουμε και όλα αυτά τα πράγματα στην πορεία για τη συντακτική εθνοσυνέλευση. Και το δεύτερο, να πάρει άμεσα μέτρα θωράκισης της χώρας και ανάκαμψης από αυτή την καταπίεση που συμβαίνει. Πώς θα διοικεί αυτή η κυβέρνηση? Θα διοικεί με συντακτικές πράξεις νέας περίοδου. Η Ελλάδα έχει επιδείξει τον τρόπο σε πάρα πολλές περιπτώσεις μετά από τέτοιες μεγάλες πολιτικές μεταβολές με συντακτικές πράξεις. Είναι αυτές οι λεγόμενες προσωρινές κυβερνήσεις, οι οποίες μάλιστα θα έχουν σαν νομοποιητική βάση, σημείο αποδοχής και νομοποίησης, τις λαϊκές συνελεύσεις των συντονιστικών που θα έχουν κάνει τον αγώνα. Θα κατεβαίνει προσχέδιο συντακτικής πράξης, θα συζητιέται στα συντονιστικά αγώνα και τα συντονιστικά αγώνα θα κάνουν ένα feedback πίσω στην κυβέρνηση που θα είναι η δική τους κυβέρνηση του Κατσόφης. Μια επιτελείο δηλαδή το οποίο θα έχει εκλεγεί από τους ίδιους και που θα ελέγχεται από τους ίδιους και θα λέτε προχωράτε πάνω παιδιά. Με αυτόν τον τρόπο εξασφαλίζεις και τη δυναμική συμμετοχή της πλειοψηφίας του ελληνικού λαού που το έχει επιβάλει άλλωστε αυτό το πράγμα. Γιατί χωρίς αυτή την πλειοψηφία δεν μπορεί να πετύχει. Ή έστω με την ανοχή της μεγάλης πλειοψηφίας δεν μπορεί να πετύχει αυτή η ιστορία. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε γρήγορα να ανατάξουμε την οικονομία, να μπει δηλαδή σε γρήγορη ανάκαμψη. Εάν, φυσικά τι πρέπει να γίνει σε αυτήν την ιστορία, το πρώτο πρέπει να ανακοινώσεις στους δανειστές του, παιδιά, δυστυχώς χάσατε. Παίξατε και χάσατε. Σταματάμε εδώ. Όχι μόνο σταματάμε την πληρωμή, αλλά καταγγέλνουμε το δημόσιο χρέος διεθνώς ως παράνομο, μας δίνεται αυτή η δυνατότητα από το διεθνές δίκαιο. Οποιοδήποτε χρέος, λέει το διεθνές δίκαιο, η εξυπηρέτηση του χρέους, οποιοδήποτε χρέος, οδηγεί στην καταπάτηση βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων ενός λαού, αυτό το χρέος είναι παράνομο και οφείλει το κράτος να σταματήσει να το πληρώνει. Αυτό είναι και υπάρχουν και αποφάσεις της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ μέχρι σχεδόν πρόσφατα, μέχρι την προηγούμενη που υπήρχε. Το δεύτερο είναι ανακοινώνουμε και μάλιστα με τρόπο ώστε να το μάθει ο τελευταίος λάμπονας εσκυμόνος ότι φεύγουμε από το ευρώ. Το ανακοινώνουμε το φεύγω, υπάρχει διαφορά. Γιατί για να φύγεις πραγματικά θέλεις 6 με 8 μήνες προετοιμασίας νέου νομίσματος. Αλλά σε αυτό το διάστημα σου δίνεται η δυνατότητα να ανατάξεις γρήγορα τα εισοδηματικά και την κατάσταση της οικονομίας. Εάν δεν δεσμεύεσαι από το ευρώ και φυσικά κάνεις επίσης το πολύ βασικό, παίρνεις στα χέρια σου τις τράπεζες όχι για να φορτωθείς τα ενεργητικά τους, τα μαύρα ενεργητικά δηλαδή τις ζημιές, παίρνεις στα χέρια σου τις τράπεζες για να τις αφήσεις να χρεοκοπήσουν. Να τις αφήσεις να χρεοκοπήσουν με λεγόμενο τρόπο. Τι σημαίνει χρεοκοπούν οι τράπεζες? Σημαίνει ότι το κράτος εγγυάται τις καταθέσεις για όσες καταθέσεις έχουν μείνει. Κολοκύθια τώρα, αλλά λέμε έτσι. Και ταυτόχρονα διαγράφονται τα ιδιωτικά χρέη. Όταν χρεοκοπεί ένα τραπεζικό σύστημα, αυτός που χάνει είναι η τράπεζα, όχι ο καταθέτης. Χάνουν λοιπόν τα ιδιωτικά χρέη και ταυτόχρονα τις βάζει σε μια νέα βάση ανασυγκρότησης του τραπεζικού συστήματος σύμφωνα με τις ανάγκες και τις προτεραιότητες που πρέπει να έχει η οικονομία σου, με κατάργηση του τραπεζικού απορρίτου και φυσικά υπό δημόσιο κοινωνικό έλεγχο. Δεν θέλεις ένα τραπεζικό σύστημα σαν το προηγούμενο, δηλαδή σούπερ μάρκετ πιστωτικών προϊόντων. Εσένα σε ενδιαφέρει μια εξειδικευμένη τραπεζική δουλειά που να παίζει ακριβώς αυτό το ρόλο, δηλαδή το ενδιάμεσο στην οικονομία, έτσι ώστε να μπορεί να βοηθάει την οικονομία στην ανάπτυξή της, στα διάφορα επίπεδα. Είτε είναι αγρότες, είτε είναι μικρομεσαίους, είτε οτιδήποτε άλλο. Με αυτόν τον τρόπο έχεις δυνατότητα να υποστηρίξεις την μέσα στα πρώτα 24 ώρα ανάταξη των μισθών και των εισοδημάτων του λαϊκού παράγοντα, των μεγάλων πλατιών λαϊκών μαζών. Να επαναφέρεις δηλαδή το ύψος των εισοδημάτων στις 5 Μαΐου 2010, μέσα σε ένα 24ωρο στην να το κάνεις. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία να μπορέσει η οικονομία να άρχισε να ανατάσσεται. Γιατί όπως καταλαβαίνετε θα υπάρξει άνοδος της εσωτερικής αγοράς, ο μικρομεσαίος θα μπορεί να αρχίσει να στέκεται στα πόδια του, να μην πνίγεται από την ιστορία, θα έχει γλιτώσει το χρέος από τη μια και από την άλλη θα έχει ανάπτυξη τζίρου. Και το μόνο πρόβλημα που θα υπάρχει είναι κάτι πολύ απλό,
απλό. Δεν είναι απλό. Απλά λέω το μόνο πρόβλημα που θα υπάρξει στη διαδικασία είναι το λεγόμενο εξωτερικό έλλειμμα. Το έλλειμμα δηλαδή που έχει σαν οικονομία σε εξαγωγές και εισαγωγές. Αυτή τη στιγμή το έλλειμμα είναι στα 6 δισεκατομμύρια. Πείτε ότι λόγω αναταραχών που θα υπάρχουν στο πρώτο διάστημα, αυτό το έλλειμμα θα γίνει 12 δισεκατομμύρια, θα διπλασιαστεί. Παίρνω το χειρότερο δυνατό σενάριο. Για να αντιμετωπίσει αυτό το έλλειμμα χρειάζεσαι συναλλαγματικά αποθέματα, τα οποία θα χρηματοδοτήσουν το έλλειμμα. Τα συναλλαγματικά αποθέματα που έχεις τώρα είναι κυρίως νομισματικός χρυσός και ανέρχεται περίπου στα 5-5,5 δισεκατομμύρια. Όμως, η οικονομία διαθέτει 24 δισεκατομμύρια ευρώ φυσικό χαρτονόμισμα. Και το ευρώ φυσικό χαρτονόμισμα είναι συνάλλαγμα. Άρα, τι θα κάνεις, θα αποσύρεις το χαρτονόμισμα από την οικονομία και θα το τοποθετήσεις ως συνάλλαγμα, γιατί δεν έχει εξαντληθεί. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα μπεις σε μια διαδικασία ανάταξης. Θα υπάρξει ένα θέμα στο πρώτο χρονικό διάστημα πώς η μικρομεσαία επιχείρηση θα αντέξει τους μισθούς. Τους μισθούς δηλαδή που θα ξαναγυρίσουν πάλι πίσω στις 5 Μαΐου 2010, ώστε να έχουμε αυτό το εφαρμοστήριο για να μπορέσουμε να δούμε τι θα γίνει από εκεί και πέρα. Πολύ απλά θα απαλλάξει την μικρομεσαία επιχείρηση από τη φορολογία, τουλάχιστον για τα πρώτα 2 χρόνια. Απόλυτη φορολογία. Πού θα βρεις τα επιπλέον 5 με 6 δισεκατομμύρια που είναι η διαφυγή αυτής της φορολογίας, έτσι. Δεν θα τα έχεις. Πολύ απλά θα βάλεις χέρι χοντρό στο συσσωρευμένο ιδιωτικό πλούτο. Να σας πω ορισμένα στοιχεία, τα οποία τα ξέρουν οι τράπεζες. Πρώτον, πόσος χρυσός νομίζεις ότι υπάρχει σε ιδιωτικά χέρια αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα? Σε πλάκες χρυσού. Δεν μιλάμε τώρα δόντια και βρακιολάκια και κοσμήματα. Σε πλάκες χρυσού. Λέω, αυτά δεν μπορείς να τα πιάσεις. Την πλάκα χρυσού όμως την πιάνεις. Γιατί είναι όλες οι πλάκες χρυσού έχουν θεώρηση από το χυτήριο και την τράπεζα, η οποία είναι το τοποθετήριο, από όπου έχει αγοραστεί. Το εντοπίζεις. Το βρακιόλι ή το κόσμημα γενικότερα δεν εντοπίζεται. Όχι, μιλάω εγώ για τις πλάκες που υπάρχουν ήδη. Προφανώς τα λιώνουν. Αυτά που παίρνουν εδώ πέρα τα βγάζουν έξω και τα λιώνουν, γιατί δεν έχουμε χυτήριο εμείς εδώ για να λιώσει. Στη Γερμανία θα πάνε, με ταλίκες. Λοιπόν, αλλά λέω τα ήδη υπάρχοντα ιδιωτικά διαθέσιμα χρυσού σε πλάκες, 680 τόνους. Επίσημα το κράτος, το δημόσιος χρυσός, είναι 147,5 τόνους. Αυτοί έχουν 680 τόνους στα χέρια τους. Οι ιδιώτες. Ποιοι ιδιώτες? Οι Αγγελοπουλαίοι, οι Βαρδινογιανναίοι, έτσι, αυτοί. Με αυτόματα δεσμεύονται όλα τα χρυσά διαθέσιμα. Σε συνεργασία φυσικά με τους εργαζόμενους, στους ομίλους, όπου να μπορεί να κατάσχεις αυτό το χρυσό απόθεμα. Το οποίο θα πάει υπερπίστως και πατρίδος. Αυτό θα πάει υπερπίστως και πατρίδος. Ώστε να μπορεί να υποστηρίξει οποιοδήποτε πρόβλημα υπάρξει ακριβώς στο μεσοδιάστημα. Το δεύτερο είναι βάζεις χέρι στο offshore. Και οι offshore αυτή τη στιγμή έχουν ανέλθει στον τρομακτικό αριθμό των 19.000. Το 2009 ήταν 4.000 offshore. Σήμερα είναι 19.000 οι offshore. Αυτές οι offshore κρύβουν περίπου 1 τρισεκατομμύριο ευρώ σε κινητές και ακίνητες αξίες. Τι κάνεις? Κάτι πολύ απλό. Βγάζεις ένα προεδρικό διάταγμα, να το πούμε έτσι, με τα συντακτική πράξη ήταν αυτή, που σας λέω. Η συντακτική πράξη θα έχει 4 άρθρα. Το πρώτο λέει, πρώτον, καταργείται στην Ελλάδα οποιαδήποτε εναλλακτική μορφή, εταιρική μορφή, η οποία δεν αποτυπώνει επωνύμως τον συγκεκριμένα τα περιουσιακά στοιχεία. Που σημαίνει εταιρείες χαρτοφυλακίου, offshore εταιρείες ή εταιρείες οι οποίες έχουν υπεράκτιους λογαριασμούς, οτιδήποτε όλο αυτό το συνοθήλευμα καταργείται στην Ελλάδα. Τα περιουσιακά στοιχεία τα οποία βρίσκονται στα λογιστικά τους έντυπα δεσμεύονται από το δημόσιο. Τρίτο, όποιος μπορεί να αποδείξει ότι τα στοιχεία αυτά τα περιουσιακά είναι δικά του, θα έρθει, θα παρουσιάσει τα αποδεικτικά του και θα το αποδοθούν τα περιουσιακά στοιχεία αφού φορολογηθεί δεόντως. Δηλαδή με το 45% του ανώτατο κλιμάκιο φορολογίας. Τέταρτο, όποιος δεν εμφανιστεί
να αποδείξει τα περιουσιακά στοιχεία του δικά του, τα περιουσιακά στοιχεία αυτά δημεύονται υπέρ του δημοσίου. Και επειδή γνωρίζουμε τι γίνεται εδώ, τουλάχιστον όσοι από εμάς ασχολούμαστε με αυτό το αντικείμενο χρόνια, ξέρουμε πολύ καλά ότι οι offshore κρύβουν πολύ μαύρο χρήμα. Πολύ μαύρο χρήμα. Για το οποίο κανένας δεν εμφανιστεί να το ζητήσει. Γιατί πολύ απλά θα εκτεθούν πρόσωπα της διεθνούς πολιτικής σκηνής και όχι μόνο, και επιχειρηματικά κυκλώματα και ιστορίες και αυτά. Η Ελλάδα υπήρξε τα τελευταία τουλάχιστον στις τελευταίες 2 δεκαετίες, ιδιαίτερα τη δεκαετία του ευρώ, ελτοράντο μαύρου χρήματος. Βιομηχανία, πλυτήριο, ξεπλήματος άνευ προηγουμένου. Οι διεθνείς εκθέσεις ονομάζουν ότι η Ελλάδα ήταν δεύτερο πλυτήριο μαύρου χρήματος παγκόσμια, μετά το Μεξικό. Νούμερο 1 το Μεξικό, νούμερο 2 η Ελλάδα. Γι' αυτό ξέρουμε τι λέμε. Μέσα από εκεί αποκτάς πολύ περισσότερα διαθέσιμα από ό,τι οποιαδήποτε φορολογία μπορεί να σου offρει. Και αυτό από την πρώτη στιγμή. Και έτσι έχεις τη δυνατότητα να δώσεις τη λάσκα σε εκείνο το κομμάτι που πρέπει να μην φορολογηθεί ώστε να αντέξει να δώσει, να προσλάβει και να δώσει μισθούς, και ταυτόχρονα να έχεις τα λεφτά διαθέσιμα ώστε να ακολουθήσει μια πολιτική δημοσίων επενδύσεων που θα ανεβάσει τις παραγωγικές δομές της οικονομίας και θα δώσει την όθηση μπροστά στην ελληνική οικονομία. Πού ήταν αυτό το ξέπλυμα, δηλαδή ήταν δυτικό χαρακτήρα ή ήταν αγγλικό? Δεν έχει καμία σημασία, από όλες τις ροές ήταν. Από όλες τις ροές. Από όλες. Γιατί έχουν τέτοιες αγάπες με τους Καταριανούς, νομίζετε, οι Έλληνες πολιτικοί? Γιατί το Κατάρ, τα Αραβικά Εμιράτα, το Ντουμπάι και η Σαουδική Αραβία είναι παραγωγή μαύρου χρήματος πρώτου μεγέθους. Επειδή ακριβώς έχουν τα τεράστια έσοδα από την πώληση πετρελαίου, τα αμερικανικά κεφάλαια και ευρωπαϊκά κεφάλαια, η πολιτική εξ Αμερικής ή Ευρώπης ή και εξ Ασίας και διάφορα άλλα τέτοια κυκλώματα χρησιμοποιούν το χρήμα αυτό ώστε να νομιμοποιούν δικά τους κεφάλαια. Τα εμφανίζουν ως επενδύσεις στη Σαουδική Αραβία που καλύπτονται από έσοδα που έρχονται από το πετρέλαιο και μετά ξεφεύγουν στο εξωτερικό νόμιμα ως μορφή κερδών κτλ. Τα οποία φεύγει έξω. Γι' αυτό πάνε στο Κατάρ. Τι να κάνει ο Καταριανός να κάνει επένδυση? Εδώ το Κατάρ δεν ξέρει, δεν έχει γνώσεις ούτε για το πώς αντλείται το πετρέλαιο. Το πετρέλαιο που έχει το Κατάρ το αντλούν δυτικές εταιρείες με δυτικό προσωπικό, δυτικούς μηχανικούς, δεν ξέρουν που πάνε τα 4. Αυτοί θα κάνουν επενδύσεις. Όχι, αυτή είναι η κλασική βιτρίνα που παίζονται πολύ χοντρά παιχνίδια πίσω πέρα από το ζήτημα της πετρελαγοράς. Γι' αυτό είναι αυτές οι αγάπες και τα τάτσι μπιτσικότσι. Είναι χαρακτηριστικό το τι έγινε με αυτή την ιστορία. Με την ιστορία του Εμμύρη από τα Αραβικά Εμιράτα που ήρθε, πήρε το Σκαραμαγκά, έτσι με τους εργαζόμενους, πήρε τα 2,7 δισεκατομμύρια προκαταβολικά για τα υποβρύχια που δεν παρέδωσε ποτέ και μέσα σε μια νύχτα σηκώθηκε και έφυγε. Αυτά τα 2,7 δισεκατομμύρια, εσείς πιστεύετε ότι πραγματικά ο κύριος Βενιζέλος θα συμφώνησε να τα πάρει ο Εμμύρης ο Κακομοίρης από τα Αραβικά Εμιράτα? Όχι. Ήταν οι μίζες των Ελλήνων πολιτικών και των Ελλήνων επιχειρηματιών που διοχετεύτηκαν στο εξωτερικό διαμέσου του Εμμύρη του Κακομοίρη. Που βεβαίως δεν είναι καθόλου Κακομοίρης, απλούστατα πήρε και αυτό το μερίδιό του. Έτσι λέει, λατείται αυτή η οικονομία, και όχι μόνο βεβαίως, δεκαετίες τώρα. Δεκαετίες. Και αφήσανε πίσω 4 υποβρύχια, τα οποία έχουν στιβαχτεί εκεί και αρχίζουν και σαπίζουν και απλείουν τους εργαζόμενους όχι 9 μήνες, νομίζω σχεδόν κλείνει χρόνος και δεν ξέρουν τι να κάνουν οι εργαζόμενοι. Εγώ προσωπικά τους πρότεινα όταν βρέθηκα τις προάλλες εκεί και κάναμε μια άτυπη συζήτηση με το σωματείο και τους εργαζόμενους, τους είπα πολύ απλά, παιδιά, καταλάβετε το Σκαραμαγκά και επειδή δεν μπορείτε να κάνετε δουλειά, το Σκαραμαγκά είναι ένα ναυπηγείο, δεν είναι εύκολο να φέρεις δουλειές στο ναυπηγείο, κάντε πολύ απλό. Κάτι πολύ απλό. Βγάλτε στο σφυρί τα 4 υποβρύχια. Πείτε δηλαδή ποιος θέλει να αγοράσει τα 4 υποβρύχια. Και ας έρθει η Τουρκία να τα αγοράσει. Και έτσι θα μειχτείτε κι εσείς και θα τελειώσει εκεί η ιστορία. Στο κάτω θα βρεις προϊόν της δικές σας δουλειάς. Δεν κατάλαβα δηλαδή τη λογική αυτή. Και θα σου πω εγώ για πότε γίνει το θέμα. Εκεί. Αλλιώς τι περιμένεις. Τι περιμένεις. Περιμένεις εκεί. Ας πούμε να σου λύσει το πρόβλημα ποιος? Ο υπουργός που θέλει να σε διαλύσει. Να σου τσακίσει τα κόκαλα. Με αυτόν τον τρόπο μπορείς πολύ γρήγορα να μπεις στη διαδικασία. Τι προαπαιτεί? Προαπαιτεί αυτό που είπαμε προηγουμένως, να ασχοληθούν με τοπικά συντονιστικά αγώνα, τα οποία να υπερβαίνουν συνδικαλιστικές ηγεσίες και κομματικούς μηχανισμούς. Γιατί αν δεν το κάνουμε αυτό, έχουμε τελειώσει.
δεν πρόκειται να το πείσουμε αυτόν. Θα πείσουμε, αυτός ο κόσμος θα κινηθεί, εάν κινηθεί εκείνο το κομμάτι που εγώ το χαρακτηρίζω υγιές, δηλαδή ακόμη μάχεται. Αυτό το κομμάτι πρέπει να κινηθεί. Και μετά θα ακολουθήσει ο άλλος ο κόσμος. Αλλιώς, το έχουμε χάσει το παιχνίδι. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Πρακτικό. Στο Δήμο Περιστερίου είχαν τις κινητοποιήσεις οι εργαζόμενοι στο Δήμο. Θα τους πω ΕΟΤΑ. Φαντάζομαι ότι το ξέρετε τι γινόταν πριν μερικούς μήνες. Καταλαμβάνανε μια, καταλαμβάνανε δύο, καταλαμβάνανε 10 το Δήμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν πήγαινε πουθενά αυτή η ιστορία. Η συνέλευση λοιπόν των εργαζομένων, στη συνέλευση των εργαζομένων, πετάγεται μια ιδέα. Ρε παιδιά, τι νόημα έχει. Τι διεκδικούμε ακριβώς. Αυτοί είναι, ξεπουλάνε τους Δήμους. Αυτοί δεν ανέδειξαν το ζήτημα του Anschluss, εγώ το ονομάζω Anschluss, δηλαδή της απορρόφησης των Δήμων από τη Γερμανία. Με το Φούχτελ, τις ιστορίες που έχουν μπει μέσα και αρπάζουν ότι μπορούν να βρουν. Άρα τι νόημα έχει να διεκδικούμε από ποιον τι. Αυτό διαλύουν όλα. Και πετάχτηκε λοιπόν μια ιδέα, γενική πολιτική απεργία. Ωραία. 98% πριν προλάβει το Προεδρείο του Σωματείου να καταλάβει τι ακριβώς έχει τοποθετηθεί, 98% των εργαζομένων μέσα σε μια τεράστια συνέλευση λέει βουρ, γενική πολιτική απεργία. Υιοθετήθηκε από το Σωματείο. Μετά άρχισαν και λένε, κάτσε, μόνοι μας θα την κάνουμε γενική πολιτική απεργία. Όχι, πρέπει να κινητοποιηθεί ο κόσμος. Πώς θα το κινητοποιήσουμε? Πήραν λοιπόν μια πρωτοβουλία και λένε όλες οι συλλογικότητες του Δήμου Περιστερίου, συν τους κατοίκους, γενική συνέλευση. Μαζεύονται λοιπόν όλοι, όντως παιδιά ήταν μια εντυπωσιακότατη συνέλευση, και εκλέγουν ένα συντονιστικό αγώνα, κοινό συντονιστικό αγώνα, το οποίο έχει μονίμως 50 αντιπροσώπους από τη Γενική Συνέλευση. Από τότε επέβαλαν όλες τις πολιτικές τους και τις θέσεις τους στο Δήμο Περιστερίου. Γιατί ο Δήμαρχος δεν έβλεπε απέναντι μια συγκεκριμένη πολιτική παράταξη, έβλεπε το σύνολο των δημοτών του απέναντι του. Κινητοποιήθηκαν τώρα για το Αττικό νοσοκομείο, το οποίο το κλείνουν. Και περάσαν τη λογική λειτουργίας κατάληψης. Καταλάβετε το και σας υποστηρίζω εγώ, σαν λαός, από πίσω. Αλλά το νοσοκομείο δεν πρέπει να κλείσει. Το περάσανε. Το Σωματείο το δέχτηκε και τώρα γίνονται αυτές τις προετοιμασίες να καταλάβουν το νοσοκομείο και να πάρουν στα χέρια τους. Με την υποστήριξη. Διεκδικώντας βεβαίως δημόσια δωρεάν υγεία, αυτό το κλασικό αίτημα που έχουν σε όλο τον κόσμο. Με αυτόν τον τρόπο, φανταστείτε λοιπόν στους Δήμους αυτό το πράγμα να αναπτυχθεί, σε όλους τους Δήμους. Με ανάλογη δραστηριότητα ή με παρόμοια δραστηριότητα. Ανάλογα με το τι συλλογικότητες, τι δραστηριότητες υπάρχουν. Αντίστοιχο πράγμα γίνεται στο Βύρωνα αυτή τη στιγμή. Αυτά τα συντονιστικά σε κάποια στιγμή θα έχουν τη δυνατότητα να εκλέσουν ένα γενικό συντονιστικό αγώνα. Ένα γενικό επιτελείο που θα ορίσει ημερομηνία και τρόπους έναρξης και κλιμάκωσης γενικής πολιτικής απεργίας. Έτσι γίνεται σαν αυτό. Και αυτό γίνεται παντού. Παντού. Σε όλη την Ελλάδα. Αργά, βασανιστικά, αντιφατικά, γιατί πρέπει να νικήσει όχι μόνο τις εχθρικές δυνάμεις που δρούν μέσα του, όχι μόνο μηχανισμούς που ξέρουν μόνο να διαλύουν, αλλά πρέπει να νικήσει και τις παρήλα δεκαετιών. Τον τρόπο δηλαδή που έχουν συγκητήσει ακόμη και αγωνιστές να σκέφτονται. Αυτό το πράγμα. Αλλά το κατορθώνει. Στο βαθμό που γίνουν συνελεύσεις, που μπαίνει ο κόσμος μέσα, σπάνε αυτά τα πλαίσια. Και προχωράς μπροστά. Αυτό είναι το μέλλον. Η μόνη ελπίδα. Και σε αυτή τη βάση μπορούμε πραγματικά να ελπίζουμε για γενική ανατροπή. Με αυτόν τον τρόπο. Δύσκολο, βεβαίως, αλλά τι να κάνεις. Αυτή είναι η μαγιά. Το να μπορέσεις να τραβήξεις τον κόσμο, να το πείσεις ότι είναι στο συμφέρον του και να συνεχίσεις αυτή τη βάση. Γιατί δεν καταλαβαίνω γιατί στο Περιστέρι το πετύχανε, γιατί στο Ηράκλειο το πετύχανε, γιατί στα Χανιά το πετύχανε, γιατί στην Σαντορίνη το πετύχανε. Στη Σαντορίνη τώρα, φανταστείτε. Που εκεί έχει χρήμα, δεν είναι αστεία. Εκεί δεν υπάρχει κρίση ακόμη. Γιατί λόγω του τουρισμού κρατάει το νησί. Αλλά παρόλα αυτά όμως το πετύχανε. Και το πετύχανε άνθρωποι επειδή ήταν αφοσιωμένοι. Ξεπεράσαν διαφορές. Είπαν ανεξάρτητα τώρα ποιος είμαι εγώ ή ποιος είσαι εσύ ή τι ιδεολογίες έχουμε, το πρώτο μέλημα είναι να ξεφορτωθούμε αυτό το καθεστώς. Το πρώτο μέλημα. Για να σωθεί η χώρα, να σωθεί ο λαός από το σφαγείο. Και στη βάση αυτή γίνεται αυτή η μάχη. Σας είπα προηγουμένως στη συζήτηση στα μαξοστάσια. Εγώ είμαι σίγουρος ότι αργά ή γρήγορα θα υπάρξουν συντονιστικά αγώνα σε όλα τα μαξοστάσια. Που θα υπερβούν τις συνδικαλιστικές ηγεσίες και τις συνδικαλιστικές παρατάξεις.
Και θα βγουν μπροστά με τις γενικές συνελεύσεις από πίσω των εργαζομένων και θα βάλουν αυτό το αίτημα, λειτουργική κατάληψη και τον τρόπο που θα συνδεθούν με τους άλλους. Το ίδιο γίνεται με τα πρωτοβάθμια σωματεία, για παράδειγμα, στην ΕΙΔΑΠ. Θέσανε θέμα κατάληψης σε ΕΙΔΑΠ. Όχι κατάληψη με την έννοια να την καταλάβουμε και να την κλείσουμε, αλλά με τη λογική να μπει σε λειτουργία η ΕΙΔΑΠ και έτσι να σταματήσει η διακοπή του νερού που γίνεται σε νοικοκυριά. Και να υπερασπιστούμε την ΕΙΔΑΠ σαν δημόσιο αγαθό. Το νερό, η ειδικοποίηση που γίνεται τώρα αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι αυτό θα μπει και στη ΔΕΗ, σπάζοντας τη συνδικαλιστική γραφειοκρατία που κρατάει δέσμιο τον εργαζόμενο, τη σκέψη του και τη δράση του. Γιατί αντικειμενικά προς τα εκεί πάνε, η ίδια η ζωή το επιβάλλει. Δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Και μάλιστα εδώ σας πληροφορώ, τουλάχιστον από την προσωπική μου εμπειρία, έχει αποδειχτεί ότι ο απλός εργαζόμενος, αυτός που ήταν μέχρι χθες απολίτικος, που τον λέγαμε απολίτικο τέλος πάντων, που δεν είχε οργανωμένη σχέση με την πολιτική, να το πούμε σωστότερα, είναι πολύ πιο μπροστά από τις όποιες επαναστατικές συνδικαλιστικές ηγεσίες πλασαρόντουσαν ως επαναστατικές μέχρι και σήμερα. Πολύ πιο μπροστά, πολύ πιο έτοιμος να κάνει πράγματα. Αλλά για να τα κάνει αυτά πρέπει να σπάσει τα δεσμά μηχανισμών και ηγεσιών που δεν ανταποκρίνουν στον ίδιο, στη διάθεσή του και στα συμφέροντά του. Και αυτή είναι η δύσκολη μάχη που δίνεται σήμερα. Αλλά είναι όμως ο δρόμος. Μόνος δρόμος. Με αυτή την έννοια, τουλάχιστον, εμείς από το ενιαίο, εκ μέρους του ενιαίου Παλαϊκού Μέτωπου, αυτή είναι η βασική μας κατεύθυνση. Σε αυτήν την κατεύθυνση δίνουμε τα πάντα. Σε αυτήν την ιστορία όλες οι δυνάμεις, είτε φίλοι, μέλη, ευρύτερα στρώματα ή οτιδήποτε, συμμετέχουν ενεργά και προσπαθούν να διαμορφώσουν αυτές τις συνθήκες της κοινωνίας. Και διαμορφώνονται. Ακόμη και στους αγρότες υπάρχει αυτό το κλίμα που αρχίζει και τροποποιείται, αλλάζει. Και λέει για στάκα, φίλοι. Στάκα. Δεν κάνουμε σωστά. Να ξαναβάλουμε ξανά στο τραπέζι τα πράγματα. Για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τον εχθρό και την απειλή που δεχόμαστε. Γιατί και με αυτό κλείνω, που να κουβεντιάσουμε, η απειλή που δεχόμαστε αυτή τη στιγμή δεν συγκρίνεται με οτιδήποτε έχουμε υποστεί ή έχουμε αντιληφθεί στην ιστορία μας ολόκληρη. Όχι μόνο σαν Ελλάδα. Από αυτήν δεν θα βγούμε απλά λαβωμένοι, εάν δεν κάνουμε κάτι. Θα μας αφανίσουν. Θα μας αφανίσουν ολοκληρωτικά. Αυτό που διεξάγεται είναι ένας κοινωνικός πόλεμος εναντίον του ελληνικού λαού με στόχο τη μαζική του εξόντωση. Δεν μας έχουν ανάγκη, τα περιουσιακά στοιχεία θέλουν. Δεν μας έχουν ανάγκη ούτε καν σαν δουλική εργασία. Δεν μας έχουν ανάγκη. Έχουν τεράστια αποθέματα δουλικής εργασίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Δεν έχουν ανάγκη να συντηρήσουν 10 εκατομμύρια εδώ πέρα. Θα τους εξοντώσουν συνολικά. Όσο από αυτούς μπορούν να τους εξαναγκάσουν το πιο εξειδικευμένο κομμάτι του εργατικού δυναμικού. Δηλαδή να σηκωθούν, να φύγουν, να πάνε σε άλλες χώρες, στα σκλαβοπάζαρα άλλων χωρών, ώστε να δουλέψουν με όρους Πακιστανού και Αφγανού μετανάστη ή λάθρομετανάστη, σωστότερα, πολύ χειρότερους, ώστε να μπορούν να τους αξιοποιήσουν τα δικά τους εργοστάσια στις δικές τους οικονομίες, ώστε να ρίξουν ακόμη περισσότερο το μέρο κάμα τους εργατικές σχέσεις κτλ. Θα το κάνουν. Για τους υπόλοιπους υπάρχει αφανισμός. Μόνο αφανισμός. Από αυτή την κρίση η Ελλάδα δεν υπάρχει περίπτωση να επιβιώσει. Παρά μόνο εάν ο ελληνικός λαός σηκώσει ανάστημα και ανατρέψει αυτή την κατάσταση. Δεν υπάρχει διέξοδος. Δεν είναι μια τυπική κρίση όπως αυτές που μαθαίναμε στα εγχειρίδια, όσοι που μας μαθαίναμε του οικονομικού κύκλου, που κάποτε υπάρχει ανάκαμψη και 3 πουλάκια κάθονται και Νικολό Καρτέρι. Δεν υπάρχει τέτοιο περιθώριο. Θα ισοπεδωθεί το σύμπαν όπως ισοπεδώνεται. Και θα το πάνε πολύ μακριά. Θα δούμε καταστάσεις που ούτε στους παππούδες μας που γνώρισαν πόλεμο, εμφυλίους κτλ. Δεν τα έχουν δει. Και αυτά όχι στο μακρύ μέλλον. Εδώ, άμεσα, μέσα στο 2013, θα συμβούν πολύ μεγάλα ζητήματα σε αυτή τη χώρα. Θα δούμε πράγματα που δεν τα πιστεύαμε ότι μπορούν να συμβούν. Είναι έτσι ο μηχανισμός, η λειτουργία του συστήματος, ο ρυθμός που έχει βάλει, ο τρόπος που λειτουργεί και η στόχευση που έχει βάλει δεν επιτρέπει η σημερινή παγκόσμια οικονομία, ο τρόπος που λειτουργεί δεν επιτρέπει σε χώρες σαν την Ελλάδα να είναι βιώσιμες. Σαν χώρες, σαν συγκροτημένα σύνολα.
Γι' αυτό θα τη διαλύσει, θα αφομοιώσει ό,τι μπορεί να αφομοιώσει για τις μεγάλες ισχυρές οικονομίες, τα ισχυρά κέντρα συγκέντρωσης κεφαλαίου και πολιτικής δύναμης και τα υπόλοιπα θα μείνουν κρανίου τόπος. Όπως ακριβώς είναι η υποσαχάρια Αφρική, όπως είναι για παράδειγμα κατεστραμμένες τόσες χώρες στην Ασία ή στην Αφρική ή στην Λατινική Αμερική. Γι' αυτό λέω, είναι αυταπάτη να πιστεύουμε ότι έχουμε απλά μια επίθεση που δεχόμαστε, ας πούμε, στη βάση του μεροκάματου ή του μισθού ή των σχέσεων εργασίας και αυτό θα μας επαναφέρει σε μια νέα ισορροπία της οικονομίας που θα αρχίσει η ανάκαμψη. Όποιος σκέφτεται έτσι δεν ζει στην Ελλάδα. Δεν έχει αντιληφθεί τι γίνεται γύρω του. Και πολύ περισσότερο δεν έχει αντιληφθεί το πώς λειτουργεί η οικονομία, η παγκόσμια, ο τρόπος δηλαδή που συσσωρεύει το πλούτος και πώς αξιοποιείται. Γι' αυτό και ξαναλέω, για να ενώσεις αυτόν τον κόσμο που σήμερα κινητοποιείται και που οφείλει να κινητοποιηθεί απέναντι στην απειλή, μόνο ένας τρόπος υπάρχει. Να κινητοποιήσεις το πατριωτικό του ένστικτο. Τη δυνατότητα δηλαδή να διεκδικήσει και να κερδίσει τη χώρα του. Στη βάση των δικών του βεβαίως συμφερόντων και όχι το απλά να αλλάξει αφεντικό. Αυτό μόνο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Μισό λεπτό, να τελειώσω. Θα το κουβεντιάσω. Λοιπόν, αυτό και αυτό είναι εξαιρετικά, είναι πολύ πιο επίκαιρο, είναι πολύ πιο επιτακτικό από ό,τι ήταν την παλιά κατοχή. Στην παλιά ναζιστική κατοχή. Πολύ πιο επίκαιρο σήμερα. Γιατί σήμερα δεν τίθεται απλά υπό όρους κατοχής ξένων δυνάμεων. Τίθεται με όρους αφανισμού ολόκληρης της χώρας και ολόκληρου του λαού. Και σε αυτή τη βάση δεν μπορείς να λες, εντάξει, εμένα δεν με ενδιαφέρει. Γιατί η άλλη επιλογή είναι όποιος επιβιώσει να γίνει μετανάστης. Είτε στον τόπο του, είτε στο εξωτερικό. Ο μετανάστης όμως έχει χάσει κάθε έννοια ρίζας ή κοινωνικής συνείδησης. Το ξέρω και ο σύγχρονος μετανάστης από την κατάσταση του μεταναστευτικού γίνει συνολικότερα. Έτσι είναι λειτουργούσε πάντα ο μετανάστης. Γι' αυτό και θέλουν μετανάστες. Δεν θέλουν ανθρώπους που υπερασπίζονται τη γη τους. Γιατί όταν υπερασπίζεις τη γη σου, υπερασπίζεις τα δικαιώματά σου που συνδέονται με αυτή τη γη. Ξέρουν επί και ο κράτος ότι αν δεν θα δουλέψουν όλους τους μετανάστες, όλους, αυτούς που χρειάζονται. Βασικά τους άλλους δεν τους ενδιαφέρει ούτε να ασχοληθούν με αυτούς. Λοιπόν, ξέρουν πολύ καλά ότι δεν θα έχει καμία δυνατότητα ο μετανάστης να υπερασπίζει το οτιδήποτε. Όπως ποτέ δεν είχε. Δεν κινδυνεύει από αυτούς. Κινδυνεύει όμως από ανθρώπους που διεκδικούν τον τόπο τους μόνο και μόνο για να μπορούν να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους επάνω σε αυτόν τον τόπο. Ευχαριστώ πολύ. Στην αντίθετη κατεύθυνση από εσάς, πριν από μερικούς μήνες το έθεσε ο Σαμαράς. Πρέπει να πετύχουμε διαφορετικά, είναι η τελευταία ευκαιρία να πετύχουμε, λέει, διαφορετικά θα πέσει το πολίτευμα, ώστε την αντίθετη κατεύθυνση από αυτή που λέτε εσείς. Δεύτερον, υπάρχει πράγματι η δυνατότητα να ξεφύγει η κατάσταση στις επόμενες μήνες ή το Απρίλιο ή τον Απρίλιο-Μάη, ξέρω να γίνει ένα είδος σαν 68 κτλ. Ναι. Σε αυτή την περίπτωση μπορούν να χρησιμοποιήσουν το ΣΥΡΙΖΑ, να μπει στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ αυτή την κυβέρνηση και να διαλύσουν αυτό το κίνημα. Καταρχήν, σε σχέση με αυτό που είπε ο Σαμαράς, ο Σαμαράς είπε ότι θα γίνει της Βαϊμαέρας εδώ, αν αυτός αποτύχει. Όποιος ξέρει στοιχειωδώς ιστορία γνωρίζει πολύ καλά ότι η δημοκρατία της Βαϊμάρης ήταν αυτή που εφάρμοσε τις πολιτικές Σαμαρά. Τι ήταν η δημοκρατία της Βαϊμάρης? Η δημοκρατία της Βαϊμάρης ήταν η δυνατότητα αποτροπής της λαϊκής κινητοποίησης που ήθελε να επιβάλλει ένα νέο καθεστώς στη Γερμανία. Που στην πραγματικότητα ήταν μια παραστατική δημοκρατία. Αυτό διεκδικούσαν οι εργάτες στα δύο πράγματα. Και προκειμένου να αντιμετωπίσει τους εργάτες, τι έκανε? Έφτιαξε τα Freikorps. Τα Freikorps ήταν το προμήνυμα των SS. Ποιοι τα φτιάξαν αυτά? Οι ομοειδεάτες του κ. Τσίπρα, οι σοσιαλδημοκράτες. Οι σοσιαλδημοκράτες τα φτιάξαν αυτά. Ρέπερ, Ζάιντερμαν και λοιποί. Αυτοί τα φτιάξανε. Και αυτοί δολοφόνησαν τους συντρόφους τους. Όπως ήταν ο Καρλ Λίμπνεχτ, ο Ρόσα Λούξεμπουργκ. Αυτοί τους δολοφόνησαν.
Και τα Freikorps τα μόλυσαν κυριολεκτικά και κυριολεκτικά θα ανάτωσαν. Μιλάμε για σφαγή άνευ προηγουμένου, που βεβαίως μετά δημιούργησαν τις προϋποθέσεις για την άνοδο του ναζισμού. Έτσι έγινε η Δημοκρατία της Βαϊμάρης και γέννησε τον ναζισμό. Λοιπόν, άρα στην πραγματικότητα τη Δημοκρατία της Βαϊμάρης την έχουμε ήδη. Εάν προσέξουμε και συνταγματικά, με την ένωμη συνταγματική τάξη της Δημοκρατίας της Βαϊμάρης την έχουμε ήδη. Αυτό το συνταγματικό καθεστώς που έχουν επιβάλει στη χώρα, διαμέσου των αποφάσεων της Βουλής, πράξη νομοθετικού περιεχομένου, όλες συμβάσεις που υπογράφονται με το έτσι γουστάρω, στην πραγματικότητα είναι η συνταγματική τάξη της Δημοκρατίας της Βαϊμάρης. Και επάνω σε αυτή τη συνταγματική τάξη και με την ενίσχυση του κράτους, δημιουργεί το φασιστικό φαινόμενο, όπως και εδώ. Δηλαδή, παράδειγμα, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Μπουκάρανε στην Τρίπολη ως τάγμα εφόδου συγκεκριμένα άτομα της Χρυσής Αυγής, όπου ελέγχανε εάν οι αποκλειστικές ήταν Αλβανίδες ή όχι. Σωστά. Το ξέρετε ότι αυτό είναι κακούργημα, σας πούν οι γιατροί. Το να μπεις νύχτα στο νοσοκομείο που δεν επιτρέπεται ότι συγγενείς να μπει και να κάνεις αυτή την ιστορία, το ξέρετε ότι υπάρχει. Είναι κακουργηματικής φύσης παράπτωμα. Είδατε πουθενά να κινηθεί καμία διαδικασία. Το μόνο που ζητήσαν ήταν παρέτηση της διοικήτριας του νοσοκομείου. Και λοιπόν, έχεις επώνυμο κόμμα με τα μπλουζάκια και τα αυτά, που μάλιστα δέχτηκε κιόλας ότι το έκανε. Δεν είπε ότι πήγανε κάποιοι άσχετοι με τα δικά μου σήματα και το κάνανε για να με εκθέσουν. Είπε επίσημα ότι εγώ το κάνω. Και θα το ξανακάνω γιατί έτσι προστατεύω τον Έλληνα. Δεν εξετάζω την ουσία, την δικαιολογία. Κάνανε αυτό το πράγμα και δεν κινήθηκε τίποτα. Απολύτως τίποτα. Σαν να μην τρέχει τίποτα. Καμία διαδικασία. Αν όμως ένας εργαζόμενος τσαντιζόταν, ρε παιδί μου, την ώρα που του λένε, ξέρεις τι γίνεται, εγώ είμαι υποχρεωμένος να σου δώσω 537 βασικό μισθό. Αυτός είναι το τρόπο. Έτσι, εγώ σαν εργοδότης. Αλλά δεν μου στάρω, ρε φίλε. Εσένα σε κόβω για 300 ευρώ, άμα θες πάντα. Που γίνεται κατά κόρο αυτή τη στιγμή στο ιδιωτικό τομέα. Κατά κόρο. Και τσαντιστεί ο εργαζόμενος. Και τραβήξει μια μπουνιά στο τραπέζι. Σε πόσα δευτερόλεπτα θα τον πάνε για αυτό χώρο. Θέλω να πω δηλαδή ότι βρισκόμαστε ήδη σε διαδικασία Δημοκρατίας της Βαϊμάρης και την ετοιμάζουμε ήδη. Και μην πάτε μακριά. Ο Δένδιας έχει ήδη πει για Freikorps. Δηλαδή, έχει ήδη από τον Νοέμβριο εξαγγείλει ότι θα υπάρξουν βαριά οχήματα με βαρύ οπλισμό και εκπαιδευμένους της αστυνομίας με βάση την τεχνολογία που έχει πάρει, λέει, την τεχνογνωσία από τις ΗΠΑ και τη Γαλλία, προκειμένου να προστατεύσουν την ελληνική κοινωνία με περίπολα 24 ώρες, 24 ώρες, 365 μέρες το χρόνο, να προστατεύσουν από τις ένοπλες συμμορίες των αλλοδαπών. Τις συμμορίες των αλλοδαπών με τα καλάζνικοφ, όπως είπε χαρακτηριστικά ο κύριος αυτός. Από τότε είδαμε γκαζάκια να μπαίνουν σε μεγαλοδημοσιογράφους. Είδαμε σφαίρες να υπερίπτανται ή να μπαίνουν σε φάκελα και να μας βγαίνουν οι δημοσιογράφοι και μας λένε καλάζνικοφ ήταν. Να μπαίνει C4 εκρηκτικό στο μόλ, που ο πιο ηλίθιος γνωρίζει ότι το C4 όταν χρησιμοποιεί C4 την πλαστική ύλη, αυτή η εκρηκτική, το κάθε κομμάτι αυτού του C4 έχει ειδική χημική υπογραφή ώστε να μπορέσει να εντοπίζεται από πού αγοράζεται τα λοιπά. Δηλαδή τον πρέπει να τον πιάσει αυτόματα αυτή την ιστορία και σκάει η πόμπα. Μετά ακολούθησαν όλα αυτά τα πράγματα που έχουμε πει και είμαστε στη γωνία τώρα να δούμε και αυτά τα σώματα να βγαίνουν στους δρόμους. Θα φέρουν βεβαίως τα χρώματα και τα σώματα και τα σήματα της ελληνικής αστυνομίας, αλλά δεν το κάνουμε. Freikorps. Γιατί αυτή τη λογική διέπει. Λοιπόν, άρα ζούμε αυτή την κατάσταση. Τώρα, εγώ πιστεύω ότι είναι σίγουρο θα βγει η κοινωνία έξω, στο ποδάρι. Θα την εξαναγκάσουν οι συνθήκες, δηλαδή όταν πλέον φτάσει σε ένα σημείο, θα βγεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ ήμουνα ο μόνος, και όποιος με έχει παρακολουθήσει από το 10, που έλεγα από το 10 ότι ήμουν σίγουρος ότι ο κόσμος θα βγει στους δρόμους, όπως και βγήκε το 11. Θα ξαναβγεί, σας το υπογράφω.
Το θέμα είναι πώς θα βγει. Αν βγει κάτω από καθεστώς αγωνίας, απελπισίας και απογοήτευσης, τότε ναι, θα γίνει κοινωνικός εμφύλιος. Θα σφαγούμε μεταξύ μας, δεν υπάρχει περίπτωση. Εάν βγει οργανωμένο με τον τρόπο αυτόν, αν δηλαδή κάνουμε την οργανωτική δουλειά και τον προλάβουμε, δηλαδή προλάβουμε αυτή την ιστορία με την οργανωτική δουλειά, τότε πραγματικά θα έχουμε πολύ μεγάλη μεταβολή. Απέναντι σε αυτό δεν μπορεί να σταθεί τίποτα. Προσωπικά, εγώ δεν ξέρω εάν μπορεί να βάλουν αυτό το σενάριο, να το πούμε έτσι που είπατε. Δεν το ξέρω. Και δεν ξέρω σε ποιο βαθμό έχει νόημα να κάνουν τέτοιου είδους σεναριολογία. Εμένα με ενδιαφέρει το εξής. Να αποτυπωθούν να εκτιμήσει στη συγκεκριμένη στιγμή το πώς διαμορφώνεται η μορφολογία των πολιτικών δυνάμεων και των πολιτικού σχετισμού αυτή τη στιγμή. Εγώ αυτό το πράγμα που ξέρω είναι ότι από τη μια έχεις την τρικολόρε κυβέρνηση και από την άλλη έχεις ένα αντιμνημονιακό μπλοκ το οποίο δεν ενδιαφέρεται καθόλου να κινητοποιηθεί ο κόσμος, να παλέψει για να γλιτώσει από αυτή την ιστορία. Δεν ενδιαφέρεται. Και όχι μόνο δεν ενδιαφέρεται, αλλά οι ηγεσίες τους παλεύουν για το χρήσμα των Αμερικανών. Είδαμε τον κύριο Τσίπρα να πηγαίνει στις ΗΠΑ, να μιλάει στο Brookings. Σας υπογράφω ότι επειδή το ξέρω την ιστορία, το Brookings δεν κάνει τον οποιοδήποτε. Είναι γραφείο στατολόγησης για την αμερικανική πολιτική. Δεν μιλάει οποιοδήποτε εκεί. Έτσι. Λοιπόν, μάλιστα, ένας από τους λόγους που κοντράρει πολύ ο κύριος Βενιζέλος με τον Τσίπρα, μετά που γίνεται αυτές οι ιστορίες, βρίζει ο ένας τον άλλον που δεν λέει πράγματα, είναι στο γεγονός ότι ο κύριος Βενιζέλος είχε αμολύσει λιτούς και δεμένους επί έναν χρόνο να τον καλέσουν στο Brookings. Και τον Brookings τον έκλασε. Δηλαδή, θέλω να πω, γιατί πολύ απλά δεν τον ενδιαφέρει, δηλαδή τι είναι, απόκομμα είναι, δηλαδή τι αντιπροσωπεύει αυτός. Και κάλεσε τον Τσίπρα. Γι' αυτό είναι έξαλλος. Γιατί παίρνει το χρήσμα άλλος από αυτόν. Αυτή την ιστορία είναι. Και το παιχνίδι που παίζεται εδώ. Από την άλλη, έχουμε τον κύριο Καμένο, ο οποίος μετά τα πατριωτικά έχει οδηγηθεί στο να με λέει το δολάριο θα μας σώσει. Δεν είμαστε με τα καλά μας που φαίνεται. Διαλέγουν στρατόπεδα και παίζουν με τις αντιθέσεις που έχουν δημιουργηθεί απέναντι στα μεγάλα αρπακτικά. Τα δύο μεγάλα αρπακτικά αυτή τη στιγμή της υφηλίου, η Γερμανία, τουλάχιστον με οικονομικούς όρους, η Γερμανία με τις ΗΠΑ συγκρούονται για ζωτικούς χώρους, παιδεία, τοποθέτηση κεφαλαίου ή συγκριτικά πλεονεκτήματα και αυτοί διαλέγουν στρατόπεδα. Εντάξει. Γιατί θα πρέπει εγώ να εμπλάκω με αυτούς? Γιατί ο λαός θα πρέπει να πέσει θύμα αυτής της ιστορίας? Και πώς είναι δυνατόν να πιστεύεις ότι υπάρχει δυνατότητα να υπάρξει πολιτική αλλαγή από μια πολιτική δύναμη που επισήμως όχι απλά δεν λέει τίποτα απολύτως για οτιδήποτε από όλα αυτά, απολύτως τίποτα, έτσι, αλλά έχει θέσεις οι οποίες είναι πραγματικά εκτρωματικές. Όταν σου λέει, και μάλιστα οι ηγέτες της αριστεράς να τρελαθούμε τελείως, έχουμε δει, θα σαλτάρουμε τελείως, να σου λέει να έχουμε νέο σχέδιο Marshall. Ο άνθρωπος αυτός είναι τόσο μικρός ώστε να μην ξέρει ότι το σχέδιο Marshall χρηματοδότησε τον εμφύλιο πόλεμο στην Ελλάδα. Ότι χρηματοδότησε την προσάρτηση της Γαλλίας και αυτό η Γαλλία δεν δέχτηκε σχέδιο Marshall, ο Ντεγκόλ, στην προσάρτηση στις ΗΠΑ. Τι πράγματα είναι αυτά? Και μετά μας λέει ότι θα μας λύσει το ζήτημα με ευρωπαϊκή συνδιάσκεψη του χρέους. Ευρωπαϊκή συνδιάσκεψη τύπου 53, όπως έγινε για τη Γερμανία, και μάλιστα πήγε εκεί πέρα, άκου ξεφτύλα ρε παιδί μου. Πήγε στο Σόιμπλε να τους πει, όπως εσείς διεκδικήσατε το 60% και το πήρατε το 60% για γραφή χρέους, για γραφής χρέους, έτσι και εμείς διεκδικούμε. Δηλαδή έτσι και το είπε αυτό το πράγμα, φαντάζομαι το γέλιο, το συμβούλο του Σόιμπλε, γιατί ο Σόιμπλε είναι ανίκαιος να γελάσει. Είναι ψυχιατρική περίπτωση και δεν έχει να πω. Λοιπόν, αλλά σύμβουλοι θα πρέπει να κάνουν το γέλιο. Η συνδιάσκεψη του Λονδίνου του 1953 ήταν η επισημοποίηση της κατοχής της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας από το ΝΑΤΟ, δηλαδή από τους Αμερικανούς και τους Εγγλέζους, έτσι, εξαναγκάζοντας, γιατί η βασική ηγεσία ήταν Αντενάουερ, ήταν η συνέχεια του ναζιστικού καθεστώτος, ήταν στην Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας, βάζοντας την υπογραφή τους στο ότι αποτελούν τη συνέχεια του ναζιστικού κράτους. Όταν όλες οι δημοκρατικές δυνάμεις στη Γερμανία απαιτούσαν δύο πράγματα. Πρώτον, η νέα Γερμανία να μην έχει καμία σχέση με τα παλιά κράτη, με το Ράιχ το παλιό,
Λοιπόν, ούτε με το παλιότερο Ράιχ, του Γουλιέλμου δηλαδή, του βασιλιά, του Κάιζερ δηλαδή, και το δεύτερο, να διαγραφούν όλα τα χρέη, όπως είχε αποφασίσει η συνθήκη της Λοζάνης του 1932, που είχαν χαριστεί τα χρέη. Αλλά τότε χαρίστηκαν τα χρέη για να επιτρέψουν τον Χίτλερ να ανέβει πάνω. Και τώρα πήγαν το 1953, τους αναφόρτωσαν με τα χρέη και τις πολεμικές αποζημιώσεις του 19, τους Γερμανούς, και απλά βάλανε τα προτεκτοράτα τους, όπως ήταν η Ελλάδα, να δεχτούν οικειοθελώς να διαγραφούν οι δικές τους απαιτήσεις απέναντι στη Γερμανία. Και αυτό το ζητάει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ να επαναληφθεί. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Υπάρχει κάτι μέσα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Γιατί αν υπάρχει, τότε είναι ακόμη χειρότερα τα πράγματα. Είναι ακόμη χειρότερα τα πράγματα. Λοιπόν, με τέτοιες δυνάμεις και τόσο, να το πω επικώς, επιπόλες, κινδυνεύει ο τόπος. Άσε που κινδυνεύουμε εμείς. Θα μας πάνε ακόμη στο χειρότερο δηλαδή. Για φαντάσου σε τι διαδικασία να μας χώσουν. Αν επιτρέψουν σε αυτήν την ιστορία να κάνουν αυτά τα πράγματα. Καλά, για τα υπόλοιπα δεν συζητάω, είναι για γέλια. Να κάνεις παραγωγική ανασυγκρότηση, αναδιανομή εισοδήματος εντός του ευρώ, υπό το καθεστώς της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, με τον έλεγχο του τραπεζικού συστήματος και του νομίσματος, αυτά είναι ανέκδοτα, να γελάμε ας πούμε μεταξύ του και αχλαδιού. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, δεν με ενδιαφέρει από εκεί με το πώς πολιτεύεται. Εδώ έχουμε μια δύναμη, τουλάχιστον όπως την ηγεσία τους. Δεν με ενδιαφέρει ότι υπάρχουν και άλλες δυνάμεις και ξέρω ότι υπάρχουν δυνάμεις, οι οποίες έχουν πια πιο σοβαρή τοποθέτηση στα ζητήματα αυτά. Αλλά τι να το κάνω εγώ όταν προτάσουν την εσωκομματική ισορροπία απέναντι στον κίνδυνο που έχει δεχτεί ο λαός και η χώρα. Τι να το κάνω εγώ όταν λέει ο άλλος σωστά πράγματα, αλλά πειθαρχεί σε μια αυτοκτονική πολιτική. Σε τι μου χρησιμεύει. Σαν λαό δεν μιλάει για μένα προσωπικά. Έτσι. Το μόνο που κάνει είναι να λειτουργεί ως άλοθη, προκειμένου κάποιος να έχει την αυταπάτη ότι αν ενισχύσω αυτόν, μήπως ας πούμε και γίνει τράμπα στην ηγεσία και αλλάξει η πολιτική και 3 πουλάκια κάθονται και δεν το έχουμε δει το ξανά το έργο και με αυτό το παιχνίδι μας έπαιζε ο Γεωλαγιώτης όταν ήταν ο Ανδρέας εδώ πέρα και τα ισοπαίδων όλα. Και με το Σιμίτη το ίδιο. Μια ζωή. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία και μήπως ξέρω εγώ ρε παιδιά και άμα ενισχύσουμε και εκείνο, αν την πείτε και εσείς να βοηθήσετε και αυτό και τι βλέπουμε, μπήκαν ένα κάρο κόσμος, μπήκε να βοηθήσει και τελικά όλο και πιο δεξιά πηγαίνει. Και να μην το πω δεξιά, όλο και πιο ταυτόσιμος με τις λογικές, με τις κυρίαρχες λογικές των αγορών και της Ευρωζώνης γίνεται η ηγεσία. Κάνουμε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό με ενδιαφέρει. Τώρα από εκεί πέρα τι παιχνίδια θα παίξουν ή τι δεν θα παίξουν είναι δευτερεύον. Και να σας πω γιατί άλλο. Εμείς τουλάχιστον στους δρόμους ή στις κινητοποιήσεις, στα συντονιστικά ή οπουδήποτε, έχουμε δει ανθρώπους από το ΣΥΡΙΖΑ που πραγματικά μάχονται στο πλευρό μας. Αυτούς τους δέχομαστε, είναι άνθρωποι, είναι συντροφοί μας. Ανεξάρτητα τι λέει η ηγεσία ή είναι δικό του θέμα. Αυτούς τους δεχόμαστε και έτσι θα συνεχίσουμε μαζί. Σε αυτό το πόρο. Όσο αντέξουν. Γιατί αυτοί έχουν το πρόβλημα, δηλαδή τους πιέσει και σε μια ιδέα. Και με άλλες δυνάμεις και με άλλους ανθρώπους. Δεν έχουμε κάνει. Με αυτούς μαζί είμαστε. Και μαζί θα πολεμήσουμε ως το τέλος. Από εκεί πέρα όμως, δεν θα φάμε την παρανόφουδα. Σε αυτή την ιστορία είμαστε ξεκάθαροι από την αρχή. Και ξεκάθαροι και έχουμε ορίσει και το πρόβλημα. Σε αυτή την ιστορία. Και όσο πάει, επιδεινώνεται αυτή η κατάσταση. Ενσωματώνεται περισσότερο. Μάλιστα, τώρα πρόσφατα διάβασα προχθές το editorial του κ. Ψυχάρη, ο οποίος είναι το εξής καταπληκτικό. Όταν ο κ. Τσίπρας έκανε μια έτσι, δραματική εμφάνιση ριζοσπαστικής κριτικής απέναντι στον κ. Σαμαρά, στην κοινοβουλευτική του ομάδα, το έγραψε ο κ. Ψυχάρη, σας παρακαλώ, κύριε. Για αυτή την τάξη. Ανήκετε στα κόμματα συνταγματικού τόξου και ευρωπαϊκής προοπτικής. Δεν μπορείτε να συμπεριφέρεστε σαν πρώτο τυχόν υπεραριστερό κρουμπούσκουλο. Αυτό το είπε και ο κ. Φυσχάρης. Και τον είδαμε χθες Παρασκευή να καταπίνει αυτό που του είπε ο Στουρνάρας, που θα έπρεπε να τον είχε πιάσει και να τον χτυπάει κάποιος αχταπόδι. Του είπε το εξής καταπληκτικό. Γιατί στη διαμάχη, επειδή είναι ζωντόπουλος ο Στουρνάρας, και σας το λέω με τα λόγω γνώσεως. Λοιπόν, τι του είπε τάξη. Του λέγε αυτά τα γνωστά, το δημοσιονομικό πολλαπλασιαστή, κουταμάρες τώρα, τέλος πάντων. Και πετάει ο Στουρνάρας το εξής: κοιτάξτε κύριε Τσίπρα, έχετε καμιά πρόταση τι θα κάνουμε με τα 560 δισεκατομμύρια που έχουμε πάρει αυτή τη στιγμή από τους Ευρωπαίους? Το νούμερο, ακούστε. 560 δισεκατομμύρια. Γιατί δεν τον τσάκωσε εκεί πέρα να του αλλάξει τα φώτα?
Φτάσαμε στα 200 τόσο, τώρα πώς γίνεται για να σου πω, ξεπροσπήκε 240 η επίσημη βοήθεια και όλα τα υπόλοιπα είναι τα χρέη των τραπεζών. Τα οποία ήδη προφανώς, υπογείως και κάτω το τραπέζι, έχουν υπογράψει ότι θα τα φορτωθεί ο Έλληνας φορολογούμενος. Να τα 560 πώς βγαίνουν. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Και αντί να το πιάσει και να το ξεσκίσει κυριολεκτικά. Έτσι. Λοιπόν, περί άλλων τι βάζει. Εγώ αυτό είναι το πρόβλημά μου, ρε παιδί. Δηλαδή, κάτσε. Τι γίνεται. Αυτό είναι το πρόβλημα. Γιατί ξέρεις τι γίνεται. Μπορεί να λέμε ότι θέλουμε, ας πούμε, μετά για τις πολιτικές. Αλλά άμα βγει στην κυβέρνηση και ρίξει τον άλλο και σου λέει, μάγκα, με το χέρι απλωμένο, πλήρωνε. Θα δούμε τώρα, μέσα στον Απρίλιο. Απλά πράγματα. Στον Απρίλιο μέσα θα πρέπει να πληρώσουμε τα 11,7 δισεκατομμύρια που στήχησε η επαναγορά των ελληνικών ομολόγων του Νοεμβρίου. 11,7 δισεκατομμύρια. Πόθε. Από πού. Δεν προβλέπεται ούτε από το δανεισμό, ούτε από πουθενά. Μέχρι τώρα τα έδωσαν με εξάμηνα γραμμάτια το Ευρωπαϊκό Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Τα έδωσε. Εμείς τώρα πρέπει να πληρώσουμε και στη λήξη των εξαμήνων πρέπει να το πληρώσουμε. 11,7 δις. Λοιπόν, ξέρετε πώς σκέφτονται να το πληρώσουν. Πολύ απλά. Με τιτλοποιημένα ομόλογα. Για να καταλάβουμε τι σημαίνει τιτλοποιημένο ομόλογο, σημαίνει ότι το ελληνικό κράτος θα δώσει ένα ομόλογο στο Ευρωπαϊκό Ταμείο, όπου πίσω θα έχει εγγυήσεις εμπράγματων αξιών του ελληνικού δημοσίου ή ανελαστικών εσόδων του ελληνικού δημοσίου. Το καταλαβαίνουμε τι λέμε αυτό. Εκεί τι θα πούμε, ρε παιδιά, να κάνουμε μια ευρωπαϊκή συνδιάσκεψη να μας μειώσει το χρέος. Είμαστε τρελοί. Εκεί θα πρέπει να βγεις και να πεις, όχι, ποτέ μη σώζεται. Καθαρά πράγματα. Αν αρχίσουμε και το βλέπουμε την ιστορία, αποδέχεσαι αυτή την πρακτική. Και επειδή το χρέος στο τέλος του 2013 θα εκτιναχθεί ακόμη περισσότερο, τι γίνεται, ήδη προετοιμάζουν, και ο Στουρνάρας το είπε στη Βουλή, το είπε ξεκάθαρα, ότι θα πάμε σε καινούργια επαναγορά χρέους. Γιατί, προσέξτε τώρα, τι γίνεται, πώς μας έχουν καταντήσει. Μετά το PSI, μας λέγανε όλοι ότι θα γίνει βιώσιμο το χρέος και τέτοια πράγματα. Κανένας τώρα δεν μιλάει, έτσι. Δεν το συζητά κανένας. Με τον Βενιζέλο, τον Πέδρο Βούβαλο. Μας έλεγε, ίδιος, τον βιώσιμο το χρέος. Λοιπόν, προσέξτε τώρα τι γίνεται. Μετά το PSI, πέσανε τα ελληνικά ομόλογα στη δευτερογενή αγορά σε τρομακτικά χαμηλά επίπεδα. Δηλαδή τα ομόλογα που υπάρχουν στη δευτερογενή αγορά. Πέσανε στα 12 cents το ευρώ. Πέσανε πάνω τους, σαν λιμασμένη λύκη, τα επενδυτικά κεφάλαια, τα hedge fund που λέμε. Τα επενδυτικά κεφάλαια γήπες. Τα αγοράσανε λοιπόν. Αυτά. Ξέροντας πολύ καλά ότι θα οδηγήσουν το ελληνικό κράτος, την Ευρωένωση. Ποιο ελληνικό κράτος, δεν υφίσταται ελληνικό κράτος. Ότι διατάξει η Ευρωζώνη, δεν ξέρεις. Λοιπόν, θα την οδηγήσουν σε επαναγορά. Την οδηγήσαν σε επαναγορά τον Νοέμβρη. Και αγόρασε στο όνομα του ελληνικού δημοσίου το Ευρωπαϊκό Ταμείο στα 37 κατά μέσον όρο μεσοσταθμικά τιμή. Τα hedge fund όμως τα περισσότερα δεν πουλήσαν. Σου λέει κάτσε, είναι χαμηλά ακόμα. Από τότε, συστηματικά και σε συνεργασία με τους οίκους ανοχής, τους οίκους αξιολόγησης διεθνούς αγοράς, συστηματικά παίζουν την πολιτική αυξημένων προσδοκιών και αυξάνεται συστηματικά η τιμή του ομολόγου του δεκαετούς στη δευτερογενή. Στο κλείσιμο του Γενάρη ήταν 56 cents στο ευρώ. Και αυτοί έχουν αγοράσει, προσέξτε, 12. 56. Δεν πουλήσαν όμως. Τα αφήσουν να τρέχει κι άλλο. Γιατί γύρω στο Μάιο ή Ιούνιο που αυτοί υπολογίζουν ότι θα παίξει νέα τράμπα, νέα επαναγορά, θα έχει φτάσει στα 80 cents. Και θα ζητοκραυγάζουν τα κοθόνια εδώ. Πάμε μια χαρά, δεν βλέπετε. Χαμηλώνουν οι αξίες, πέφτουν τα spread. Τα CDS όμως δεν τα προσέχουν. Στα CDS μας είχαν παίξει, θυμάστε τότε, μας βάλανε στο πλοίο και τα CDS ήταν 400 μονάδες. Τώρα, το Γενάρη, κλείσανε τα CDS 4.741 μονάδες. 97,8% πιθανότητα πτώχευσης, επίσημα, από τον οργανισμό που παρακολουθεί τα CDS. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κανένας δεν αγοράζει ομόλογα ή δεν διατεθειμένος να αγοράσει ομόλογα από την πρωτογενή, γιατί κανένας δεν είναι διατεθειμένος να αγοράσει ασφαλιστήρια, δηλαδή CDS. Γιατί δεν είμαι διατεθειμένος να αγοράσω ασφαλιστήρια? Γιατί δεν θέλω να ασφαλίσω τίποτα από αυτούς. Το θεωρώ χαμένη ιστορία. Οπότε παίζεται ό,τι παίζεται στη δευτερογενή αγορά. Θα μας πάνε λοιπόν γύρω στον Ιούνιο,
θα πάρουμε ξανά τράμπα, θα κερδίσουν αυτοί τα κέρατα τους τα πράγια, θα τα πληρώσουμε όμως. Και φανταστείτε αν πάει 80 cents στο ευρώ το ελληνικό ομόλογο και το αγοράσουμε 80 cents. Δηλαδή αν αγοράσουμε αξία 10 δισεκατομμύριων ομόλογα, θα πληρώσουμε 8 δισεκατομμύρια. Αυτά τα 8 δισεκατομμύρια από πού? Πάλι το Ευρωπαϊκό Ταμείο θα καταθέσει τα τριμηνιαία ή εξαμηνιαία έντοκα, θα μας βάλουν πάλι να πάμε να βρούμε, πάλι με τιτλοποιήσεις και δεν θα μείνει τίποτα σε αυτόν τον τόπο. Και θα ξεπερδέψουν και εύκολα με τη δημόσια περιουσία και μετά θα βάζουν και χέρι και στην ιδιωτική. Θα σου λέει, ξέρετε, ωραία περιοχή εδώ. Έτσι αλλιώς τη χρωστάνε στην εφορία. Και δεν τιτλοποιείται. Λοιπόν, έτσι το κάνουν. Και καθόμαστε τώρα, μιλάμε για ευρωπαϊκές διασκέψεις και ανοησίες. Είμαστε με τα καλά μας. Είμαστε με τα καλά μας. Έχουμε σώα στα σφρένας. Δεν ξέρω, ρε παιδί μου. Γι' αυτό λέω ότι το έχουμε χάσει πούσο. Όλα αυτά είναι δεδομένα που μας λέτε και αντιληπτά. Και τα είπαμε και πριν από ένα χρόνο που η αίθουσα ήταν πρόβλημα. Η αίθουσα δεν έχει κίνηση γεμάτη αυτή τη φορά. Ο κόσμος στην Αθήνα έχει μεγαλύτερους χώρους, μαζικότερους χώρους εργασίας και μπορεί και συγκεντρώνονται περισσότερο. Στην επαρχία όμως είναι η γη και αυτά που λένε ότι θα αγοραστούν και θα αξιοποιηθούν από τους ξένους και θα μείνουν και εκείνοι στην Αθήνα έκτακτοι και δεν θα έχουν να πάνε τίποτα. Στην επαρχία λοιπόν που πρέπει να αντιδράσει ο κόσμος και που δεν μπορεί να μαζευτεί και που κοιμάται ή που έχει δεν ξέρω τι απογοητευτεί. Πώς μπορούμε να κάνουμε κάτι να τον συγκεντρώσουμε, πώς μπορεί να ξυπνήσει αυτός ο κόσμος που δεν μπορεί να ακούει πια νούμερα, δεν τον ενδιαφέρουν τα νούμερα. Τα νούμερα θα έχουν και πέσει. Τα ξαναλέμε και φέτος του χρόνου θα είναι χειρότερα. Και λοιπόν. Εάν δεν κινηθεί ο ίδιος, δεν μπορεί να το σώσει κανένας. Είναι αναλυτικό γιατί ένας πρέπει πίσω τον άλλο. Με συγχωρείτε, εμείς είμαστε εδώ και θα παραμείνουμε εδώ πέρα μέχρι τέλους σε αυτήν την ιστορία. Αλλά αν δεν συνειδητοποιήσει ότι πρέπει να κινηθεί, ότι πρέπει να βγει, πώς θα το πούμε, να ξεβολευτεί. Τι να κάνει, έτσι είναι η ιστορία. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Δεν υπάρχει δια της αναθέσεως σωτηρία. Δεν υπάρχει. Και αυτό για να μπορεί να το κάνουμε αυτό το πράγμα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, καταρχήν να μαζευτούν όλοι αυτοί που έχουν μια αντίληψη τέτοια. Και να μαζευτούν κάτω από ένα μετοπικό σχήμα. Κάτι ρε παιδιά, να κάνουμε μια κίνηση, ας πούμε, όπου να λέμε ότι τώρα τι προέχει. Προέχουν αυτά τα ζητήματα. Ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα εδώ? Ήμουνα την προηγούμενη Σαββατοκύριακο στα Ιωάννινα. Τους κλείνουν το νοσοκομείο. Το καίγεται η κοινωνία. Αυτό τους κινητοποίησε. Μπήκανε μπροστά κάποιοι άνθρωποι, κάποιες